Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο One Channel και το Evening Report για τη βραδινή συνημέρωση. Σήμερα, στο πρώτο μέρος της εκπομπής, θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε πώς λειτουργούν οι πολεοδομίες, διότι η αλήθεια είναι ότι όλοι θα έχετε παρατηρήσει τις τελευταίες εξελίξεις γύρω από ένα κύκλωμα, το οποίο τι είχε δημιουργήσει μια παράλληλη πολεοδομία. Εγκρίσεις από αυθαίρετα, από έκδοση οικοδομικών αδειών, νομοποίηση αυθαιρέτων, μέχρι και τη μείωση προστίμων. Ένα θέμα το οποίο πραγματικά σαν να το ζούμε και να το βλέπουμε κάθε καλοκαίρι. Η αλήθεια είναι ότι πάντα γίνεται μια έρευνα η οποία ξεκινάει το Σεπτέμβριο και Μάιο-Ιούνιο μαθαίνουμε τι έχει γίνει και μετά μαθαίνουμε, αν μάθουμε, την έκβαση. Ωστόσο, εμείς δεν εστιάσουμε στα κυκλώματα και στα παράλληλα κυκλώματα και στις παράλληλες πολεοδομίες, αλλά θα εστιάσουμε πιο πολύ να δούμε λίγο πώς λειτουργεί το κράτος σε ένα θέμα το οποίο πραγματικά εδώ και 50 χρόνια μας έχει απασχολήσει όλους. Μαζί μου, όπως κάθε βράδυ, εδώ η Μαρία Καρακλούμη. Καλησπέρα, Μαρία, καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Γιώργος Βουλγάκης, πρώην Υπουργός. Ο κύριος Ρόμπαμπας, πολιτικός μηχανικός και γενικός διευθυντής του ΚΕΦΙΜ. Καλησπέρα. Νομίζω πετύχαμε σήμερα αλφαδιά που λέμε, και πολιτικός μηχανικός και έχετε κάνει και έρευνες ανάλογες, οπότε νομίζω σήμερα είμαστε πολύ τυχεροί. Παναγιώτης Καρκατσούλης, φίλος εκπομπής, εμπειρογνώμων της δημόσιας διοίκησης. Καλησπέρα σας, κύριε Καρκατσούλη, καλώς ήρθατε. Παναγιώτης Ζωδονής, φίλος εκπομπής, βουλευτής επικρατείας του ΠΑΣΟΚ και οι πληροφορίες μου το θέλουν να είναι υποψήφιος και στη Λέσβο και στη Μυτιλήνη. Δεν ξέρω. Είδες τι δεν θα βγάλει. Βγήκε και στα δύο. Και στα δύο. Θέλω να ξεκινήσουμε από αυτό που είπα και στον πρόλογό μου για το κύκλωμα στις πολεοδομίες. Δεν θέλω να εστιάσουμε στο κύκλωμα και στο ρεπορτάζ και στις πληροφορίες που έχουν βγει και θα ξεκινήσω από εσάς, κύριε Ρόμπαμπα. Και θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Πώς ένα κράτος επιτρέπει τη λειτουργία παράλληλων πολεοδομιών και γιατί αυτό το σύστημα διαφθοράς το συναντάμε κάθε χρόνο? Αν δείτε και η δημοσιογραφία πέρυσι τέτοιο καιρό, πάλι έχει ένα κύκλωμα πολεοδομίας. Πέρυσι ήταν στη Χαλκιδική. Ναι, νομίζω ότι αυτά είναι συμπτώματα χαρακτηριστικά του ελληνικού δημοσίου. Έχουμε τα προβλήματα τα οποία και εμείς και ο κύριος Καρκατσούλης τα μελετάμε κάθε χρόνο με την διαδικασία, με το Δικτύο Ποιότητας Νομοθέτησης. Έχουμε θέματα πολυνομίας και κακονομίας. Έχουμε περιπτώσεις που έχουμε επικαλύψεις ρυθμίσεων, οι διαδικασίες δεν είναι σαφείς και αυτή η πολυπλοκότητα πάρα πολύ συχνά οδηγεί σε διαδικασίες οι οποίες παίρνουν πάρα πολύ χρόνο και κάποιος μπορεί να τις ερμηνεύσει με διάφορους τρόπους. Επομένως, είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση που δίνεις τη δυνατότητα σε κάποιον να οδηγήσει στη διαφθορά. Να πω χαρακτηριστικά ότι μιλούσα χτες με έναν επιχειρηματία που κάνει μια πολύ σημαντική επένδυση και για να βγάλει την πολεοδομική άδεια τους πήρε 14 μήνες. Αν ο υπεύθυνος της πολεοδομίας ήθελε να τον εκβιάσει, που δεν έγινε στη συγκεκριμένη περίπτωση, και να του πει ότι αντί για 14 μήνες να περιμένετε, εγώ θα το επιταχύνω και θα το κάνω σε 7, αυτό για τον επιχειρηματία έχει τεράστια αξία. Αυτός ο χρόνος δεν είναι μόνο χρόνος, είναι και χρήματα. Συνεπώς θα μπορούσε να πει: θα δώσω κάποια χρήματα, θα επιταχύνω τη διαδικασία. Όταν δίνεις τις δυνατότητες, κάποιοι από τους δημοσίους υπαλλήλους και κάποιοι από τους κατασκευαστές θα οδηγηθούν στη διαφθορά. Επομένως, έχουμε ένα έδαφος το οποίο είναι πολύ έφορο στη διαφθορά. Αυτό μπορεί να αλλάξει σε ό,τι έχει κάνει με τις πολεοδομίες. Δηλαδή, το νέο χωροταξικό, ας πούμε, που έρχεται, μπορεί να αλλάξει αυτό, μπορεί να αλλάξει συνταγή. Η τεχνητή νοημοσύνη ακόμα για να εγκρίνει άδειες πιο γρήγορα, να δει δεδομένα. Αυτό μπορεί να γίνει. Κοιτάξτε, καταρχάς να πούμε ότι ήδη τα τελευταία χρόνια, από ό,τι μου λένε οι φίλοι μου, γιατί εγώ δεν ασχολούμαι ως πολιτικός μηχανικός, τα πράγματα έχουν βελτιωθεί πολύ. Υπάρχουν ηλεκτρονικές διαδικασίες που κάνουν πιο σαφείς τις περισσότερες περιπτώσεις. Επίσης υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία που σε απλές περιπτώσεις οικοδομών δεν χρειάζεται να βγάλεις πολεοδομική άδεια, το βγάζει με την αρμοδιότητα του πολιτικού μηχανικού. Υπάρχουν ελεγκτές δόμησης που ελέγχουν τις κατασκευές σε συγκεκριμένες φάσεις χωρίς απαραίτητα να μπλέκονται δημόσιοι υπάλληλοι και αυτό γίνεται με μια κλήρωση. Υπάρχουν πράγματα τα οποία έχουν βελτιώσει τη διαδικασία. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν σε πολλές περιπτώσεις καθυστερήσεις και αυτές οι καθυστερήσεις δίνουν δυνατότητες για διαφθορά. Αλλά τα πράγματα ήδη βελτιώνονται και σαφώς και με τον πολεοδομικό σχεδιασμό που σταδιακά προχωράει. Έχει αργήσει βέβαια πάρα πολύ, αλλά όσο προχωράει και όταν έχεις να χτίσεις κάτι, οι όροι είναι εκ των προτέρων γνωστοί και ξεκάθαροι, η διαφθορά θα περιοριστεί. Το γεγονός αυτό που είχε πει και η Μαρία Καρακλούμη τις προηγούμενες μέρες, ότι ήταν στις συνομαρχίες, στις περιφέρειες και πήγε στους Δήμους,
δημιούργησε μεγαλύτερο μπάχαλο και μπελά από ό,τι νομίζουμε? Αυτό η ειλικρινής απάντηση είναι ότι εξαρτάται, αλλά υπάρχουν πολλές πολεοδομίες στους Δήμους που δεν είναι καλά στελεχωμένες. Και επίσης, όταν ξέρεις ότι έχεις επαφή με έναν συγκεκριμένο άνθρωπο και εξαρτάσαι από αυτόν τον άνθρωπο, έχεις περισσότερες δυνατότητες διαφθοράς. Συνεπώς, αυτό που συζητιέται ότι θα μπούμε σε μια διαδικασία που θα γίνονται τα πάντα κεντρικά, αν αυτός που κατασκευάζει δεν έχει ο ίδιος συναλλαγή με τον άνθρωπο που θα του εγκρίνει την πολεοδομική άδεια, οι δυνατότητες διαφθοράς περιορίζονται. Δεν καταργούνται, δεν υπάρχουν ιδανικές λύσεις, αλλά σαφώς το σύστημα των Δήμων σε πολλές περιπτώσεις έχει δημιουργήσει τεράστια προβλήματα. Κύριε Καρκατσούλη, οι πολεοδομίες, ο τρόπος λειτουργίας και το γεγονός ότι όλοι έχουν παρατηρήσει καθυστερήσεις, γνωρίζουμε και όσοι δεν έχουμε ασχοληθεί ως πολιτική μηχανική, γνωρίζουμε 2-3 πράγματα για το τι συμβαίνει. Είναι από τα μεγαλύτερα αγκάθια του ελληνικού κράτους ή δεν είναι τόσο πολύ? Είναι. Και νομίζω ότι είναι από τα πιο αντιπροσωπευτικά, γιατί αν κάποιος ασχοληθεί λίγο θα δει ότι είναι μια τοιχογραφία ουσιαστικά της ανάπτυξης του ελληνικού κράτους τα τελευταία 200 χρόνια. Το λέω αυτό γιατί πολλά χρόνια μεγαλώσαμε με την λογική ότι να βάλω κεραμίδι πάνω από το κεφάλι μου κτλ. Αυτό ήταν η γνωστή ιστορία των αυθαιρέτων, των αλλεπάλληλων νομιμοποιήσεων των αυθαιρέτων, το πολιτικό κόστος το οποίο συνδεόταν με αυτό. Αυτό είναι μια ολόκληρη εποχή, έτσι, η οποία άφησε αυτό το οποίο άφησε. Αρκεί να πάτε μια βόλτα στην Εύβοια, έτσι, ή σας λέω να μην πάτε μετά από κανένα κατακλυσμό ή καμιά πλημμύρα, γιατί θα τρελαθεί κάποιος, δηλαδή να βλέπει σπίτια μέσα σε ποτάμια, να βλέπει μέσα σε λίμνες κτλ. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η ιστορία των αυθαιρέτων εκείνης της εποχής σήμερα, όντως, όπως είπε και ο Νίκος ο Ρόπαπας, έχει περιοριστεί υπό την έννοια ότι σήμερα δεν είναι η διαδικασία έτσι όπως ήταν και αρχής γενομένης από αυτό είναι το πρώτο θέμα που θέλω να θίξω. Δηλαδή, οι κανόνες άλλαξαν. Αυτό είναι αλήθεια. Οι κανόνες έγιναν πιο έξυπνοι σε σχέση με το παρελθόν. Αυτό όμως, προσέξτε, δεν αρκεί να θέσει ένα αριθμιστικό πλαίσιο όπως είναι σήμερα. Σήμερα δηλαδή έχεις drone, ας πούμε, έχεις τα μέσα, μπορεί να πάει να ελέγξει, έτσι, έχει σημεία ελέγχου. Εκείνο το οποίο ήταν κέρδος όλη αυτή τη διαδρομή ήταν ότι η διαδικασία αυτοματοποιήθηκε, δηλαδή βγήκαν οι αναβαθμοί, βγήκαν οι άνθρωποι οι οποίοι σε κάθε σημείο της διαδικασίας μπορούσαν να λειτουργήσουν ουσιαστικά σαν agents, πώς να πω, της διαφθοράς, αλλά προσέξτε τώρα, έγινε αυτό το οποίο στην Ελλάδα κατά κόρον γίνεται, ενώ έφτιαξε ένα σύστημα το οποίο έχει τέτοια χαρακτηριστικά. Δηλαδή, είπε σε ένας μηχανικός να ελέγχει όλη τη διαδικασία, η οποία είναι πολύ αυτοματοποιημένη. Αυτό είναι γεγονός. Έγινε αυτό. Εκείνο που δεν έγινε είναι ότι οι αλλεπάλληλες υπηρεσίες τις οποίες φτιάξαμε για να ελέγχουν αυτά τα οποία υποτίθεται ότι έχουν γίνει με αυτόν τον τρόπο, και εγώ δεν θέλω να το αμφισβητήσω. Αλλά θυμάμαι, 2017 παρατηρητήριο δόμησης. Τι έγινε? Zero. Δεν λειτουργήσε ποτέ. 2022 κεντρική υπηρεσία δόμησης. Από το 2022 μέχρι τώρα έχουμε πέρασει 4 χρόνια. Τίποτα. Και αν εν τω μεταξύ, προσέξτε, βγάλτε έξω αυτή την κρίσιμη παράμετρο, δηλαδή των ελέγχων, οι οποίοι οι έλεγχοι είναι ανύπαρκτοι ως υποτυπώδεις, άμα έρθετε τώρα να το συγκρίνετε με τις δομές που έχουμε, αυτό που αναφέρθηκε προηγουμένως για δήμους, για νομαρχίες, που είναι καλύτερα, που είναι χειρότερα, αυτό το οποίο θα δείτε δύο μεγάλα στάδια. Έτσι. Το ένα είναι το 11, είναι μια τομή πραγματική τότε, ο Καλλικράτης, έτσι, γενναία απόφαση, κατά την προσωπική μου γνώμη, έτσι. Όπου μεταφέρεται η αρμοδιότητα αυτή στους Δήμους, εκεί πρέπει να μείνει. Έτσι, πρέπει να γίνουν άλλα πράγματα τα οποία δεν έχουν γίνει, αλλά αυτό θα το πω μετά. Και ταυτόχρονα έχετε αυτή τη διακυβέρνηση από το 17 και μετά, όπου είναι συστηματική προσπάθεια να το ξαναμαζέψει στο κέντρο. Δηλαδή, ό,τι αποκέντρωσε και τώρα προσπαθεί να τα μαζέψει. Είναι χαρακτηριστικό ότι και στον κώδικα για την τοπική αυτοδιοίκηση που είναι τώρα στη συζήτηση κτλ. Υπάρχει διάταξη να τους φέρει πίσω. Δηλαδή, το κέντρο του σχεδιασμού, του πολεοδομικού, του χωροταξικού, αλλά και οι εγκρίσεις, προσέξτε, και οι εγκρίσεις να γίνονται από το κέντρο. Αυτή η τάση συγκέντρωσης, να το τραβήξω πάλι πίσω, κατά τη γνώμη μου, αυτή ρίχνει λάδι στη φωτιά της διαφθοράς. Γιατί ξεκινάει από μια παραδοχή ότι στο κέντρο είναι όλοι άμομοι, δεν υπάρχει διαφθορά. Και όμως φαίνεται ότι οι αιστείες της διαφθοράς
βρίσκονται στο κέντρο και αυτή είναι η δεύτερη μεγάλη περίοδος της συζήτησης για τις πολεοδομίες. Αν δηλαδή η πρώτη μεγάλη περίοδος έχει να κάνει με τα αυθαίρετα, η δεύτερη μεγάλη κουβέντα που είναι σε ανάπτυξη τώρα, αλλά εμείς δεν την κάνουμε βέβαια, τα ψιλολέμε, είναι real estate, υπερτουρισμός. Πού έχετε εγκληματικά δίκτυα? Τώρα πια έχουμε δίκτυα εγκληματικά. Δεν είναι ο τύπος ο οποίος ανέβαινε και δενόταν στην μπετονιέρα που θυμάμαι εγώ και έλεγε πάρτε με και τα... Αλλά τώρα, προσέξτε, είναι οργανώσεις ολόκληρες. Έχουμε δολοφονίες, Μύκονος, ναι. Έχουμε ξυλοδαρμούς, έχουμε ενώπιον όλων να γίνονται πράγματα και θάματα, νοκ. Ο Δουδονής τα ξέρει πολύ καλύτερα από μένα. Άρθρο 24 του Συντάγματος, βίαιη καταστρατήγηση. Παρόλα αυτά, προσέξτε, να εμένουμε σε ένα πράγμα το οποίο δεν είναι θέμα κομματικό αυτό. Είναι ότι παραβιάζει το Σύνταγμα ανοιχτά. Έτσι. Και αυτό το ανοιχτά το κάνω είναι η διαφορά σε σχέση με την παλιά εποχή που προσπαθούσα να τα κουκουλώσω, να τα μπαλώσω, να το νομιμοποιήσω. Τώρα, αν πάτε και στο τελευταίο κομμάτι, πώς λειτουργούν αυτές οι πολεοδομίες, καλύτερα να μην ακούσετε καν τα νούμερα. Θα σας πω όμως τούτο. Τελευταία προκήρυξη που έκανε το ΑΣΕΠ. 2Γ-Β 2025. Εντάξει. 1629 θέσεις. Τότε προκηρύχθηκαν. Όλοι λοιπόν λύθηκε το πρόβλημα. Πόσοι προσελήφθησαν τελικά? 169. Μηχανικών. 169. Θέσεις μηχανικών. Ναι, θέσεις μηχανικών, πολιτικών μηχανικών. Όλοι και όλοι 2.500 είναι. Σε όλη τη χώρα, παντού, αρχιτέκτονες, πολιτικοί κτλ. 2.500. Αυτοί οι 2.500 που είναι παλιοί, γιατί οι νέοι δεν πάνε, και οι νέοι δεν πάνε για ένα προφανή λόγο, διότι αν δείτε τις αμοιβές, οι αμοιβές τους σήμερα είναι 1.232 μεικτά, καθαρά 980, έτσι, έως 1.025 αν έχεις καν παιδί. Αυτή η μισθή, προσέξτε, είναι το 1/4, το 1/5 των αντίστοιχων μισθών που παίρνουν οι άνθρωποι αυτοί σε άλλη χώρα. Δηλαδή στη Γερμανία, στην Ολλανδία κτλ. Στο Κατάρ. Αυτό το λέω γιατί, προσέξτε, όταν έρχεσαι σήμερα και λες έχω κενά στις πολεοδομίες, θα έχεις μεγαλύτερα αύριο. Δεν λύνεται το θέμα λέγοντας να κάνεις τι, να κάνεις προσλήψεις. Μα δεν έρχονται. Δεν έρχονται. Αυτό που βλέπετε το νούμερο που σας λέω, είναι τροπιαστικό νούμερο, έτσι, να κάνεις ολόκληρο διαγωνισμό και να παίρνεις 150 άτομα. Αυτό σημαίνει ότι ή το αλλάζεις αυτό, έτσι, ή προσέξτε, και νομίζω ότι στη δεύτερη λύση κυλάμε, σταδιακά φεύγει αυτό από το κράτος, έρχεται στον ιδιωτικό τομέα, έτσι, και από εκεί και πέρα είναι μια άλλη κουβέντα. Δηλαδή, αν δεν χρειάζεσαι όντως ούτε χωροταξικό σχεδιασμό, ούτε ειδικά χωροταξικά, τα οποία είναι ψηφισμένα. Έτσι, αλλά είναι στον αέρα αυτά όλα. Λοιπόν, αν δεν χρειάζεσαι τίποτα, δεν χρειάζεσαι καν πολιτικούς μηχανικούς σε περίοδο φυσικών καταστροφών κτλ. Αν δεν χρειάζεσαι τίποτα από όλα αυτά και μπορεί αυτά να υποκατασταθούν από κάποιες εταιρείες consulting, οκ. Μαρία. Η περίοδος όπου η χώρα έχτιζε μέσα στη νύχτα για να μην έρθουν να τους πιάσουν στο αυτόφορο και δημιουργήθηκαν όλα τα αυθαίρετα έχει περάσει, ανεπιστρεπτή. Αλλά θυμίζω ότι αυτό γινόταν όποτε προκυρήσονταν εκλογές, τότε η οικοδομή δούλευε τη νύχτα για να χτίζονται τα αυθαίρετα. Οι μπετονιέρες πηγαίνανε 10 και 11 η ώρα το βράδυ για να προλάβουν να ανοίξουν, ώστε όταν ήρθε ο έλεγχος να έχει πέσει η πλάκα και να μην πει κανένα σαν γκρεμισέ το κτλ. Και σαν να μην είναι αυτό μόνο αυτό, εντάξει, είναι και η νοοτροπία του Έλληνα που θέλει να έχει ένα κεραμίδι, αλλά να πούμε ότι και η αθρώα συσσόρευση κόσμου στο κέντρο στην Αττική, με δεδομένη την πολιτική κατάσταση που ίσχυε τις προηγούμενες δεκαετίες, έκανε την ανισόρροπη ανάπτυξη όπου φύγαν όλοι από την αγροτική παραγωγή, ήρθαν πολλοί εξ αυτών να κρυφτούν και για πολιτικούς λόγους στην Αττική, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί αυτό το κράτος που έχουμε κάνει. Όμως, εδώ τα θέματα δεν φταίνε μόνο οι πολίτες, γιατί φταίει πάρα πολύ και η πολιτική τάξη της χώρας. Όταν λοιπόν τα χτίσαμε το 50, το 60 και το 70 και ερχόμασταν το 80 και το 90, όταν προκυρήσαν εκλογές, να λέμε ότι τώρα πάμε για τακτοποίηση αυθαιρέτου. Τι σημαίνει τακτοποίηση αυθαιρέτου? Καλά, το πιο εντυπωσιακό είναι όταν σε Υπουργό Περιβάλλοντος και κάνανε τέτοια ερώτηση. Κύριε Υπουργέ, πότε θα έρθει το νομοσχέδιο για την τακτοποίηση των αυθαιρέτων? Να είναι προεκλογικό το πότε θα έρθει η τροποποίηση. Πόσο σύντομα, δηλαδή. Εντάξει. Πας για τακτοποίηση αυθαιρέτου. Μετά έρχεσαι
Και όταν πήγαν οι πολεοδομίες από τις νομαρχίες στους Δήμους, ανακουφίστηκαν οι νομάρχες και μετέπειτα περιφερειάρχες. Τότε λοιπόν είχε έρθει, για παράδειγμα, επειδή ήμουν στην περιφέρεια, είχε έρθει το χωροταξικό σχεδιασμός Αθήνας Αττικής. Μια πάρα πολύ ωραία έκδοση, την οποία ακόμα και εγώ που δεν ήμουν μηχανικός, είχα βγάλει τουλάχιστον 30 παρατηρήσεις ως ερωτήσεις, απορίες, όπου και οι μηχανικοί λέγανε, ναι, ξέρετε, έχετε δίκιο. Δεν μπορεί να έχω δίκιο εγώ που δεν είμαι μηχανικός και να έχω 30 ερωτήσεις και εσείς που το εισηγήσετε να λέτε ότι ναι, ξέρετε, υπάρχει αυτό. Κάποια στιγμή λοιπόν πρέπει και η χώρα να αποφασίσει. Διότι ναι, μεν έχουμε τα drones, αλλά κτηματολόγιο δεν έχουμε. Οπότε, επακριβώς και που είναι τα κτήματα, οικόπεδα και αυτά δεν τα ξέρουμε. Έρχεται μεταξύ άλλων, δεν είναι μόνο ο ιδιοκτήτης της γης, έρχεται και το δασαρχείο και ξαφνικά σου λέει: ξέρεις, αυτό που νομίζεις ότι έχεις οικόπεδο από τον παππού σου δεν είναι οικόπεδο, είναι δασικό. Και πας εσύ τώρα και λες: πολύ ωραία, αλλά επειδή αυτό τελικά είναι οικόπεδο και δεν είναι μέσα σε οικισμό, αναζητάς την αεροφωτογραφία της Γεωγραφικής Υπηρεσίας Στρατού του 50 και του 60 για να αποδείξεις ότι είναι. Όλα αυτά λοιπόν είναι θέματα τα οποία θα έπρεπε να είχαν λυθεί. Το ότι περιμένουμε 35 χρόνια, 30 το κτηματολόγιο να λυθεί και δεν έχει λυθεί, άλλο θέμα. Ερχόμαστε λοιπόν με τον οικοδομικό κανονισμό. Κατά καιρούς υπάρχει ο οικοδομικός κανονισμός που ισχύει, αλλά υπάρχουν και οι μηχανικοί, οι συνάδελφοί σας, οι οποίοι βρίσκουν ένα παράθυρο. Θυμίζω πόσα μπαλκόνια που θεωρητικά ήταν μπαλκόνια μη υπαίθριοι χώροι, γίνανε κρεβατοκάμαρες και σαλόνια και κουζίνες και τα λοιπά και αποθήκες και τελικά τις νομιμοποίησαμε. Κάποια στιγμή λοιπόν πρέπει να μπει ένα τέλος. Και για να μπει όμως αυτό το τέλος χρειάζεται και πολιτική βούληση. Διότι αν έρθεις και πεις, για παράδειγμα, κάθε νέα πολυκατοικία που χτίζεται θα πρέπει όσα είναι και τα διαμερίσματα να είναι και θέσεις στάθμευσης, γιατί αυτό δεν ισχύει. Θεωρητικά ισχύει, αλλά τελικά δεν ισχύει στην πράξη. Μετά αναρωτιέσαι γιατί έχεις πολλά αυτοκίνητα στους δρόμους, γιατί έχουμε χτίσει παντού. Κάποια στιγμή να βάλουμε ένα τέλος. Κύριε Βογάκη, το είχατε θίξει το θέμα για το πώς μεταπολιτευτικά η λειτουργία λειτουργήσε, τα λάθη που γίνανε τότε, που ήταν συστημένα. Το είχαμε σε ανύποπτο χρόνο κιόλας. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι η Ελλάδα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο αναπτύχθηκε βία. Και είχαμε πει σε παλαιότερη εκπομπή εδώ πέρα ότι βγήκε μέσα από τη φτώχεια από την οικοδομή. Τότε εφευρέθηκαν διάφορες πατέντες, όπως ας πούμε η αντιπαροχή, που είναι ελληνική πατέντα. Δυστυχώς η μεσοτυχία, η οποία ουσιαστικά κατέστρεψε όλα τα κανάλια ροής του αέρα, ας πούμε, μαζί με το μπάζωμα των ρεμάτων, όπου μετά στη συνέχεια διαμαρτύρεται ο άλλος γιατί πνίγεται όταν έχει χτίσει τον πάτο του ωκεανού, ας πούμε. Θέλω να πω ότι όλα αυτά πράγματα καλλιέργησαν μια έτσι αντίληψη ότι όλα γίνονται. Ναι. Αυτό ήρθε μετά να δέσει με μια κουλτούρα νομιμοποίησης που εξηγήθηκε προηγουμένως. Δηλαδή, χτίζεις κάτι, μάλιστα είναι πολύ χαρακτηριστικό στην επαρχία, ειδικά στην επαρχία, γιατί η Ελλάδα, στην Αθήνα τώρα έχει χτίσει, έχουν σχεδόν τα πάντα, αλλά βλέπεις, ας πούμε, τις κολόνες αναμονής. Χτίζεις, ας πούμε, μέχρι 2 ορόφους, παράδειγμα. Και βλέπεις κάτι κολόνες και παίρνεις στον αέρα. Και λες, αυτές οι κολόνες για ομορφιά είναι. Δεν είναι για ομορφιά. Αυτό πλέον απαγορεύεται. Υπάρχει πολύ συγκεκριμένο χρονικό διάστημα που πρέπει να τα καλύψεις. Απαγορεύεται, αλλά υπάρχει. Όπως επίσης δεν μπορεί να έχεις για πίστα μπετά χωρίς να το έχεις κλείσει κτλ. Αυτό θεωρητικά πρέπει να το κρεμίσεις. Όλα αυτά που λέμε, Μαρία, απαγορεύονται. Το θέμα είναι τι γίνεται. Στην επαρχία αυτό, Μαρία, είναι ο κανόνας. Ναι, αλλά όμως απαγορεύεται. Τουλάχιστον στην Αττική αυτό δεν ισχύει πλέον. Επίσης, να πω ότι για ένα πολύ μεγάλο διάστημα υπήρχε μία αντίσταση και των εργαζομένων, για να τα λέμε όλα τώρα εδώ πέρα μεταξύ μας, στο να γίνουν ρυθμίσεις οι οποίες θα έλυναν το πρόβλημα. Δηλαδή, υπήρχαν αντιστάσεις στο να εκπονηθούν τα χωροταξιακά σχέδια. Υπήρχαν αντιστάσεις στο να καθοριστούν οι χρήσεις γης. Εγώ, ως πολύ παλιά προϊστάμενος του Οργανισμού Αθήνας τότε, μετά στη συνέχεια άλλαξε, αλλά τότε το Οργανισμό Αθήνας, το είχα ζήσει από πρώτο χέρι. Φανταστείτε ότι κάποια στιγμή, που πάει η ευρηματικότητα, το Υπουργείο Πολιτισμού, σε συνεργασία με το Υπουργείο Χωροταξίας και Περιβάλλοντος, αποφάσισαν και ορθώς να χαρακτηρίσουν ορισμένες κατοικίες, οι οποίες είχαν πραγματικά στοιχεία τα οποία έπρεπε να διατηρηθούν ως διατηρητέα. Οι ιδιοκτήτες των σπιτιών προσέφηκαν στο Συμβούλιο της Επικρατείας με τη δικαιολογία ότι μου καταστρέψει την περιουσία. Δηλαδή, εγώ θα μπορούσα να χτίσω μια οικοδομία, ας πούμε, 5 ορόφων και εσύ μου επιβάλλεις να επισκευάσω αυτό το οποίο είναι χρέπη. Ήρθε λοιπόν το ελληνικό κράτος και λέει: εντάξει, πόσο θα έκτιζες? Θα έκτιζες, ας πούμε, ένα συντελεστή δομήσεως, αλλά 500 μέτρα. Ωραία.
φτιάξε αυτό που έχεις και σου δίνω 500 μέτρα να πας να κάνεις κάπου αλλού. Δεν είπαν όμως πού, με αποτέλεσμα να αγοράζει ο έξυπνος 500 μέτρα στον Κολονό και να τα πουλάει στο ψυχικό. Ναι. Δηλαδή αγόραζε, ας πούμε, με 100 ευρώ το τετραγωνικό και το πουλούσε με 1 εκατομμύριο. Θέλω να πω. Υπάρχει μια τρομερή ευρηματικότητα. Οι πολεοδομίες δυστυχώς είναι από τις μεγαλύτερες παθογένειες του ελληνικού κράτους. Έχω προσωπική εμπειρία. Είχα αγοράσει ένα μικρό σπίτι εξοχικό σε ένα συγκρότημα κατοικιών. Εγώ αγοράσα σπίτι κανονικό, με συμβόλαιο κτλ. Και μετά από 7-8 χρόνια ήρθε ένα χαρτί από το δασαρχείο και είπε ότι όλοι εμείς είχαμε αγοράσει δάσος. Αυτό είχε ως συνέπεια εμείς να ταλαιπωρηθούμε δικαστικά, να πληρώσουμε ανασκασμό λεφτά, να πάμε μέχρι το Συμβούλιο Επικρατείας, για να πούνε ναι, εντάξει, ήταν μια παρεξήγηση που κάποια στιγμή, ας πούμε. Θέλω να πω ότι όλα αυτά τα πράγματα δημιουργούν μια ασάφεια. Και όταν μια διάταξη χωράει 5-6 διαφορετικές ερμηνείες, δεν περιμένετε να υπάρχει όταν υπάρχει σαφήνεια στην νομοθέτηση, το εκμεταλλεύονται όλοι οι επιτίδοι και χτίζουν παράλληλους μηχανισμούς. Αυτό είναι. Αν μου επιτρέπετε, Ναι, φυσικά, και υπάρχει Ελληνίδα, η κυρία Βασιλάκου, η οποία στην Αυστρία είχε διατελέσει υπουργός της τοπικής κυβέρνησης στη Βιέννη και όταν την είχα επισκεφτεί μου είχε περιγράψει πώς γινόταν η επέκταση της πόλης. Δηλαδή, κάποια στιγμή είχαν φτάσει στο όριό τους και έπρεπε η πόλη να επεκταθεί. Η πόλη όμως επεκτηνόταν με κανόνες. Δηλαδή, είχαν κοπεί δρόμοι, είχε δοθεί ένα πλάνο το πώς και πόσο μπορούσες να χτίσεις και όλα αυτά. Και η τοπική κυβέρνηση είχε λόγο σε αυτό και βεβαίως έλεγχε αν αυτοί που έχτιζαν σωστά ή όχι. Εμείς αυτό εδώ δεν το έχουμε κάνει. Εμείς φτιάχνουμε πρώτα τα οικήματα, έρχεται το ρεύμα και ρευματοδοτούνται και κατόπιν να αποφασίσουμε να κάνουμε αγώνα για να φέρει και ο δήμαρχος ή ο περιφερειάρχης στον δρόμο. Να πω και μια τελευταία, γιατί έχω πάρει το λόγο από το Παναγιώτη. Δεν πειράζει. Βλέπει κανείς, ας πούμε, το άσπρο χρώμα των Κυκλάδων. Ναι. Και λέει τι ωραία σπίτια κτλ. Αυτό δεν έγινε μετά από σκέψη για την αισθητική. Έγινε διότι κάποια στιγμή υπήρχαν προβλήματα με διάφορους ιούς. Οπότε σοβαντίστηκαν τα σπίτια, ασπρίστηκαν που λέγαμε εμείς στα χωριά μας. Ο ασπριτζής τότε, που κάνουν ασπριτζής αυτή τη δουλειά. Με ασβέστητα. Ναι, με ασβέστη. Δεν υπήρχαν εμπογές τότε. Αυτός ο ασβέστης έσωσε τις Κυκλάδες. Ναι. Δεύτερον, ποια χωριά έχουν διατηρήσει το παραδοσιακό τους χρώμα? Αυτά στα οποία η μετανάστευση χτύπησε κόκκινο. Φύγαν οι άνθρωποι να πάνε να βρουν δουλειές στο εξωτερικό, αφήσαν τα σπίτια όπως ήταν, ευτυχώς. Σώθηκαν τα σπίτια, πετρόχτισσα, καλντερίμια κτλ. Και έτσι έχουμε σήμερα κάποια χωριά τα οποία έχουν. Δηλαδή θέλω να πω. Μάνιζα, Χωροχώρια, Κρήτη. Ναι. Λοιπόν, θέλω να πω, είναι και θέμα κουλτούρας από πάνω και μετά. Ναι. Και υπάρχουν ορισμένες πόλεις χαρακτηριστικά που να πεις καλά, ρε παιδί μου. Υπήρχε, ας πούμε, παλιά, ξέρω εγώ, μία αντίληψη επιτουρκοκρατίας που χτιζόταν ένας πάνω στον άλλο. Γιατί υπήρχαν μαχαλάδες κτλ. Τα νέα κομμάτια των πόλεων. Γιατί δεν υπάρχει σχέδιο. Και βλέπεις, ας πούμε, να πας από 500 μέτρα, κάνεις 500 σύγκρα. Α πούμε, γιατί είχε στον βουλευτή φίλο, έβαζε εδώ πέρα το οικόπεδο, μετά πήγαινε στον άλλο, το πήγαινε παρακάτω, πήγαινε στον υπουργό, τι είδες εσύ, κάνε το σχέδιο, έτσι μην το κάνεις αλλιώς. Τρακ. Θέλετε κλασικά παραδείγματα, Συγκρού. Η Συγκρού, ας πούμε, υπήρχαν κέντρα διασκεδάσεως, τα οποία για να υπάρχει πρόσβαση, άλλαξε όλη η ρύθμιση Συγκρού. Προς συγκεκριμένα πράγματα. Πολιτιστικά κέντρα. Ορίστε. Πολιτιστικά κέντρα. Αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό. Ελάτε. Έτσι, δηλαδή, πρώτα κάνεις το στραβό και μετά έρχεσαι και λες ειδικό χωροταξικό γι' αυτό. Ειδικό χωροταξικό που δεν πας να το εφαρμόσεις αυτό. Αν πας να εφαρμόσεις τώρα το ειδικό χωροταξικό για τον τουρισμό, ξέρεις τι έχει να γίνει. Τι θα γίνουν όλα αυτά τα καταλύματα, τα rooms to let και όλα αυτή. Εν πάση περιπτώσει, δεν μπορεί να θεραπεύσει κάτι το οποίο πήγε από τη μία, έτσι, ότι είναι ανορθολογικό, γιατί αυτό πρέπει να το προλάβεις, όχι να το αφήσεις να γιγαντωθεί και στη συνέχεια να έρθεις να κάνεις. Αλλά εδώ είναι το θέμα της συμβολικής νομοθέτησης και της συμβολικής πολιτικής. Δηλαδή, κάνεις ό,τι ρυθμίζεις, ξέροντας ότι δεν ρυθμίζεις. Αυτό σας το λέω γιατί η τάση να γυρίσουν πίσω οι αρμοδιότητες. Προσέξτε, αυτό είναι σοβαρό υπό την έννοια τη θεσμική που συζητάμε. Έτσι, να πας να πάρεις από. Νομίζω και λίγο αντισυνταγματικό αυτό. Δεν είναι. Απολύτως είναι. Τι να συζητάμε, να το μεταφέρεις. Όχι, ήταν πολύ ωραίο γιατί με αυτό θα πήγαινα στον Παναγιώτη Δονή. Δεν μπορεί να το κάνεις αυτό το πράγμα. Να πάρεις από τους ΟΤΑ που είναι συνταγματική επιταγή που να είναι και να το πας σε ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου στο κτηματολόγιο που το πήγε τώρα. Αυτό έχει φρακάρει ήδη. Δηλαδή δεν μπορεί να περπατήσει αυτό το πράγμα. Είναι χοντρή, πώς να πω, χοντρό λάθος αυτό. Έτσι. Ανεξάρτητα από το τι μπορεί να κάνει, αν είναι στο cloud και είναι καλύτερα ή δεν ξέρω. Αυτό είναι άλλη κουβέντα.
Έτσι. Εκείνο που ξέρω είναι ότι δεν γίνονται τα πράγματα με έναν τρόπο που θα έπρεπε να γίνεται και έτσι, επειδή αποτυγχάνεις και αποτυγχάνεις διαρκώς, αναπτύσσονται οι τάσεις για φέρτα πάλι πίσω, έτσι, με ό,τι σημαίνει αυτό να γυρίσουμε τα χρόνια πίσω. Λοιπόν, κοιτάξτε, μπορούμε να κάνουμε μια ιστορική ανάλυση. Ξεκινώντας από το σχέδιο των Κλεάνθη και Σάουμπερτ για την Αθήνα, το οποίο δεν εφαρμόστηκε στην ολότητά του, μιλώντας για την σημασία που είχε η μικρασιατική καταστροφή, η εσωτερική μετανάστευση μετά στην ανάπτυξη της Αθήνας και τον τρόπο με τον οποίο αναπτύχθηκε, γιατί στην πραγματικότητα η Αθήνα για περίπου 30 χρόνια εξελισσόταν πληθυσμιακά ραγδαία. Και προφανώς αυτό δημιουργούσε και, αν θέλετε, δυσκολίες στην οργάνωση όλου αυτού του πράγματος. Αυτά είναι αντικειμενικά ζητήματα, συν το γεγονός ότι οι περισσότεροι οικισμοί έχουν ένα πυρήνα παλιό, αναπτύσσονται πάνω στους παλιούς δρόμους κτλ. Όποιος έχει πάει ιδίως στην Ανατολή θα καταλάβει ακριβώς τι εννοώ. Από εκεί πέρα έχουν ακουστεί δύο απόψεις. Θα έλεγα ότι μία είναι του κ. Ρόμπαπα, ο οποίος λέει ότι καλύτερα να πηγαίνουν κεντρικά αυτά τα πράγματα. Η άλλη του κ. Καρκατσούλη, ο οποίος λέει ότι η αποκέντρωση του πράγματος είναι καλύτερη. Εγώ θα σας πω το εξής. Μπορώ να ακούσω όλες τις απόψεις, αλλά εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε, μιλάω πάντα ως νομικός, με ένα εγκληματικό δίκτυο. Δηλαδή με αυτό που λέμε εγκληματική οργάνωση, κατά πάσα πιθανότητα. Αυτό σημαίνει ότι η εγκληματική οργάνωση θα σε βρει όπου και να είσαι. Θέλω να πω, είναι πολύ διαφορετική η μορφή δράσης μιας, αν θέλετε, μεμονωμένης ή μιας απλής συνέργειας στο ποινικό δίκαιο και διαφορετικό αυτό που λέμε εγκληματική οργάνωση. Η εγκληματική οργάνωση έχει δίχτυα, πλοκάμια παντού, έχει ιεραρχική δομή, εφοδιαστική αλυσίδα. Άρα εδώ πάνω σε μια δραστηριότητα του δημοσίου που, αν θέλετε, είναι και από τις πλέον επίφοβες, γιατί εξηγήθηκε με πόσα χρήματα έχει να κάνει, πόσο χρόνος έχει τεράστια σημασία για επιχειρηματικά σχέδια, αλλά και μεμονωμένους ιδιώτες. Πάτησαν πάνω σε αυτό. Έχουν φύγει 3, νομίζω, γενικοί γραμματείς Υπουργείων. Ναι. Άρα, πιθανότατα υπήρχαν και κάποιες πολιτικές διασυνδέσεις, για τις οποίες δεν έχει απαντήσει η κυβέρνηση. Και νομίζω ότι πρέπει να τις καταδείξουμε. Δεν γίνεται να το περνάμε αυτό έτσι. Όταν έχουν φύγει 3 γενικοί γραμματείς, ο ένας ήταν συγγενής με τον έναν, ο άλλος του διευθετούσαν το σπίτι, ο τρίτος κάπως ήταν ψηλό ή χοντρομπλεγμένος. Καταλαβαίνετε ότι μια τέτοια οργάνωση απαιτεί και πολιτικές διασυνδέσεις. Τώρα, είπε κάτι ο κ. Καρκατσούλης για τους μισθούς. Εγώ σας θυμίζω ότι όταν είπαμε για το 13ο μισθό στο δημόσιο πέρσι, φέτος δηλαδή, στην Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης, αντίθετα με τους περισσότερους που λένε ότι είναι ένα μέτρο δικαιοσύνης, φυσικά και είναι ένα μέτρο δικαιοσύνης, εγώ λέω και κάτι παραπάνω. Είναι και ένα μέτρο για να αυξήσουμε την ελκυστικότητα του δημοσίου για τους νέους και τις νέες της χώρας. Διότι εδώ μιλάμε ιδίως για κατηγορίες, παραδείγματος χάρη πολιτικοί, μηχανικοί, αρχιτέκτονες, οι οποίοι έχουν να ανταγωνιστεί το δημόσιο και την εσωτερική ιδιωτική αγορά, αλλά και το εξωτερικό. Ναι, το εξωτερικό δεν είναι δικηγόρος ελληνικού ποινικού δικαίου που δύσκολα θα βγει έξω, όχι ότι δεν υπάρχουν περιπτώσεις, αλλά δύσκολα θα βγει έξω, ή ελληνικού διοικητικού δικαίου. Είναι ένα επάγγελμα το οποίο είναι διεθνές. Δεν χτίζουν αλλιώς ή είναι αλλιώς τα αρχιτεκτονικά ρεύματα στο εξωτερικό πια. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι υπάρχει τεράστιο θέμα ανταγωνιστικότητας. Και θα σας θυμίσω ότι ο Ιουστινιανός, για να σας πάω τόσο πίσω, όταν προσπάθησε να αντιμετωπίσει τη διαφθορά στο δημόσιο, θυμάστε τι έκανε. Αύξησε τους μισθούς των δημοσίων υπαλλήλων και ήταν και ιδιαίτερα αποτελεσματικό. Θέλω να πω, πρέπει λίγο να τα υπολογίζουμε αυτά, γιατί γίνεται και μια κουβέντα. Άκουσα πάρα πολύ ωραία πράγματα, γι' αυτό και δεν μπαίνω σε όσα άκουσα. Προσπαθώ να συμπληρώσω και όχι να λειτουργήσω αντιθετικά. Γίνεται και μια κουβέντα, ξέρετε, πόσο κοστίζει αυτό, πόσο κοστίζει το ένα, πόσο κοστίζει το άλλο. Θα σας πω πόσο κοστίζει αυτό. Αυτό το οποίο βλέπουμε εδώ, δηλαδή αυτή η εκτεταμένη διαφθορά, πόσο κοστίζει. Μπορούμε να μηδενίσουμε τη διαφθορά. Ξέρουμε ότι η διαφθορά δεν μπορεί να εξαλειφθεί ποτέ εντελώς. Αλλά μπορούμε να τη μειώσουμε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, κόβοντας ομφαλίους λόρους με πολιτικές καλύψεις, βρίσκοντας οργανωμένα εγκληματικά δίκτυα και δημιουργώντας κίνητρα νομιμότητος. Και το βασικό κίνητρο νομιμότητος είναι η δίκαιη ανταμοιβή για την παρεχόμενη εργασία. Λοιπόν, μισθοί 980, 1.000 και 1.200 ευρώ δεν μπορούν να ανταγωνιστούν το εξωτερικό για τους πολιτικούς μηχανικούς και τους αρχιτέκτονες. Μπορώ να σας πω και για τους δασκάλους και για όλους, αλλά επειδή κάνουμε αυτή την κουβέντα αυτή τη στιγμή, σας λέω να έχετε υπόψη σας και αυτό. Όταν λοιπόν, το παράδειγμα του κ. Ρόμπαπα, έχουμε κάποιους μήνες καθυστέρηση για ένα μεγάλο επιχειρηματικό σχέδιο και αυτό σημαίνει κάποιες δεκάδες ενδεχομένως εκατομμύρια αναλόγως με το μέγεθος της επένδυσης, και απ' την άλλη είσαι ένα δημόσιο υπάλληλο που αμείβεται με 980 και με 1.000 ευρώ. Δεν σας λέω, υπάρχουν πάρα πολλοί ευσυνείδητοι. Εγώ έχω μεγαλώσει σε
περιβάλλον πολλών ευσυνείδητων δημοσίων υπαλλήλων, αλλά πρέπει να αυξήσεις τη θωράκιση του συστήματός σου απέναντι σε τέτοια φαινόμενα. Άρα λοιπόν, όταν πάμε να κάνουμε μια κοστολόγηση τέτοιου είδους μέτρων, γι' αυτό και εγώ βλέπετε καμιά φορά και τσατίζομαι σε τέτοιου είδους συζητήσεις, πρέπει να σκεφτούμε τι χάνουμε από την άλλη μεριά. Τι χάνουμε από την άλλη μεριά, μη λαμβάνοντας τα μέτρα αυτά. Και μπορούμε να το πάμε και παραπέρα, να το πάμε και σε άλλους κλάδους του δημοσίου. Όχι ότι δεν ξέρουμε ότι οι πολεοδομίες είναι αυτό. Άρα, γιατί είναι οι πολεοδομίες έτσι? Γιατί κρίνονται πολλά λεφτά, γιατί υπάρχει μια κουλτούρα αναρχισδόμησης, υπάρχει μια κουλτούρα συγκεκριμένη στη χώρα που είναι η κουλτούρα που πάει και πριν από την ανεξαρτησία. Και όλα αυτά, και υπάρχουν και χαμηλοί μισθοί. Όλα αυτά δημιουργούν ένα μείγμα το οποίο είναι τοξικό και αυτά πρέπει να τα λαμβάνουμε υπόψη μας. Παρεμπιπτόντως, όλες οι παρεμβάσεις, γιατί είπε ο κ. Βουλγαράκης κάτι για τα χωριά τα οποία έχουν εγκαταλειφθεί, είναι αλήθεια. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Εγώ θα σας δώσω το παράδειγμα της Λέσβου. Όταν ο Νίκος Συφουνάκης μίλησε για τον παραδοσιακό χαρακτήρα των οικισμών, ξέρετε πόσες αντιδράσεις είχε ως Υπουργός Υγείου? Αλλά αν πάμε σήμερα στη Λέσβο και βλέπουμε αυτά τα πανέμορφα χωριά, είναι γιατί έγιναν κάποιες παρεμβάσεις τότε. Αντιδημοφιλής σε μεγάλο βαθμό. Αλλά δημοφιλής πια όταν βλέπεις τα αποτελέσματα. Άρα εδώ έχουν και μια ευθύνη των πολιτικών να μην λειτουργούν με βάση. Είπε η Μαρία για την έλλειψη πολιτικής βούλησης. Καλά τα είπε, πολύ ωραία τα είπε η Μαρία. Τον βραχή χρόνο, αλλά να έχουν και το μυαλό τους το να αφήσουν και κάτι. Όλοι ξέρουμε να κυβερνάμε με δημοσκοπήσεις ή με το ότι είναι ευχάριστο. Το θέμα είναι να αφήνουμε και κάτι. Και αυτό το κάτι νομίζω έχει μείνει. Ναι, απλώς κανένας δεν έχει απασχοληθεί στο τι αφήνει μετά ο κάθε πολεοδομικός σχεδιασμός για τη χώρα και για την πόλη. Γιατί σήμερα, για παράδειγμα, έχουμε σε εξέλιξη το μεγάλο έργο του ελληνικού. Δεν είμαι βεβαία ότι αυτό που θα αφήσει θα είναι αυτό που λέγαμε, το ενταγμένο έργο στο περιβάλλον, τον μεγάλο πνεύμονα πρασίνου και κάτι για το οποίο θα χαιρόμαστε. Είναι πολύ πιθανό να αφήσει κάποιο κακέκι τύπου Las Vegas, ας πούμε. Να γίνει και λίγο αντιδημοφιλής. Φώτα νέων. Να γίνει και λίγο αντιδημοφιλής τώρα, έτσι. Θα πρέπει και η πολιτεία κάποια στιγμή να αυτοπεριοριστεί. Δηλαδή, κάποια στιγμή θεωρήθηκε ότι το δάσος είναι κάτι στο οποίο δεν πρέπει να αγγίζει κανένας. Μακριά από μας, το δάσος δεν πρέπει να το αγγίζει κανένας. Αυτό δημιούργησε πάρα πολλά προβλήματα. Δηλαδή, ας πούμε, πας στον Καναδά, πας σε διάφορες χώρες, οι άνθρωποι ζουν μέσα στο δάσος και προστατεύουν το δάσος. Ναι. Στην Ελλάδα είναι κακούργημα να πας να κάνεις κάτι στο δάσος, εκτός αν είναι κάτι πολύ ήπιο. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτή η υπερβολή λειτουργεί όπως οι απαγορεύσεις οι απόλυτες που οδηγούν σε παραθυράκια. Η οικολογία δεν είναι να βλέπεις ένα σαμιάμιδι σε ένα δέντρο και να μην το πειράζεις. Η οικολογία να μάθεις να ζεις με αυτό. Αυτό πρέπει να το ψαφωνίσουμε στην Ελλάδα. Και κορυφαίο παράδειγμα είναι της συνταγματικής φλιαρίας, ας πούμε. Νομίζω πρέπει να είμαστε το μοναδικό σύνταγμα που γράφει μέσα τι είναι δάσος, γράφει τον ορισμό του δάσους. Πρέπει να είμαστε το μοναδικό σύνταγμα σε όλη την Ευρώπη. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος που να λέει δάσος είναι αυτό σε σύνταγμα που είναι θέμα νόμου. Να μην πω υπουργικής απόφασης τώρα ή προεδρικού διατάγματος. Να πούμε νόμου. Θέλω να πω δηλαδή ότι και η ελληνική πολιτεία πρέπει κάπου να αποσαφηνίσει τι θέλει. Δεν μπορεί, ας πούμε, να υπήρχαν 5 κλαδιά σε ένα βουνό και να άλλο το δουν δάσος. Δεν είναι ρε φίλε δάσος. Γιατί όταν ο άλλος δεν το βλέπει δάσος, που δεν ήταν ποτέ δάσος, σου λέει πώς παίρνεις αυτή την απόφαση. Ή ξέρω εγώ παίρνεις μια απόφαση και λες ότι εγώ, ας πούμε, τόσα στρέμματα για να χτίσεις και τα λοιπά. Δεν θα γίνει. Πες κάτι λογικό που να γίνεται. Και να βγάλεις πολύ αυστηρούς όρους σε αυτό το οποίο θα κάνεις. Να πεις ότι σε 4 στρέμματα υποχρεωτικά, ξέρω εγώ, τα 3,5 είναι πράσινο. Ξέρω κάτι πες. Αλλά μην πεις ότι πρέπει να έχεις 16 για να χτίσεις, γιατί δεν θα έχεις ποτέ. Ναι. Δηλαδή, χρειάζεται. Πιο ρεαλιστική, ας πούμε, προσέγγιση. Εξορθολογισμός. Ίσως θα λέγαμε πιο πραγματιστική. Δεν ξέρω, μπορεί να μιλάω τώρα ίσως. Ναι. Βέβαια για τον Καναδά θα έλεγα το εξής. Είπα, την εκτίμησή μου. Ότι όχι, έχει να κάνει και με τις κλιματολογικές συνθήκες. Δηλαδή, είναι πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα για ένα δάσος. Παρότι έχουμε και εκεί πυρκαγιές στην Ελλάδα με τα 45άρια, με τα θέματα διαφόρων ειδών που μπορούμε να τα αναλύσουμε. Πάντως, επειδή έθεσε ένα κέριο θέμα ο Γιώργος, θέλω να σας θυμίσω ότι στην Ελλάδα φτιάξαμε ποινικό δίκαιο και δικονομία με ελληνική και γερμανική εκδοχή και εν αμφιβολία ίσχυε το γερμανικό το 19ο αιώνα. Έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο Γιώργος αναφέρεται σε έναν αγγλοσαξονικό εμπειρισμό, ας το πούμε έτσι. Τι λειτουργεί, πού μπορούμε να περιορίσουμε. Δεν είναι ακόμα στην κουλτούρα μας την νομοθετική να λειτουργούμε τόσο πραγματιστικά. Και το λέω πικρά. Ίσως πρέπει να το σκεφτούμε και αυτό. Δηλαδή να φτιάχνουμε πράγματα τα οποία να γίνονται και να εφαρμόζονται
με σχετική δυνατότητα να εφαρμοστούν στην πραγματικότητα. Ο Παγγέλης είπε ένα κάτι πολύ σημαντικό. Θέλω να επεκτείνω τη σκέψη του. Γιατί στην Ελλάδα έχουν πολυνομία? Σε αυτό θα πήγαινε τώρα. Γιατί έχουν πολυνομία? Μας έκανε και ωραία γέφυρα. Γιατί Λοιπόν, γιατί έχουν πολυνομία? Δεν χρειάζεται. Είστε τέλειοι. Καταρχήν γιατί έχουμε νομοθετική ψευδαίσθηση. Δηλαδή θεωρούμε ότι ψήφισαμε ένα νόμο, λύθηκαν τα προβλήματα. Σωστό είναι αυτό. Ένα νόμο, τελειώσαμε. Τι ασχολείσαι τώρα, αφού ψήφισαμε τον νόμο. Τέλος. Και μετά έχετε υπουργική απόφαση και το αλλάζει όλο. Και η υπουργική απόφαση. Ο ίδιος ο νόμος σε παρακάτω άρθρο που είναι να λέει εξαίρεση ΑΒ ΓΔ να παραπέμπει σε ένα άλλο που να ακυρώνει τις εξαιρέσεις και τραχαγύρευε και κολοκαρτέρ. Πρέπει να τελειώσει η ΕΚ για να διαβάσει ένα νόμο. Αν πας στο εξωτερικό, λένε νόμος, ας πούμε, περί στούντιου. Και λένε στούντιο είναι 1, 2, 3, 4, 5. Και λες, θέλω να δω το στούντιο. Πας στο ευρετήριο, γράφει στούντιο, βλέπεις τον νόμο. Σε μας λέει το άρθρο τάδε, του άρθρου τάδε που κατάληξε εκείνο που θα φέρει τ' άλλο που είναι παράγραφο. 15 λεπτών πρέπει να βρει για να μπορείς να διαβάσεις ένα νόμο. Δηλαδή, μιλάμε τώρα. Και σας τα λέει νομικός, δεν σας τα λέει πολιτικός. Ναι. Έτσι, λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι γιατί υπάρχει πολιτικό άλοθη. Γίνεται μια διαδήλωση, γίνεται μια φασαρία, γίνονται, ξέρω εγώ, κάτι διεκδικήσεις. Πας στον Υπουργό, νόμος, προεδρικό διάταγμα. Τι θέλεις, εδώ. Λετάσε μου, εγώ με το κράτος. Θα βάζω ένα νόμο, σταματάει η διαδήλωση, πάνε στα σπίτια τους οι άνθρωποι ήρεμα και ωραία και τελειώνει η ιστορία. Το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι η εφαρμογή των νόμων, δεν είναι η παραγωγή τους. Είναι αυτό που λένε law enforcement, είναι η επιβολή των νόμων. Το να κάνεις νόμο, το Παναγιώτης ξέρει καλύτερα. Πολύ ωραία τα λέει. Θα πω το εξής. Μισό λεπτό, να πάω στο Και μιλούσαμε για τη νόμιση, ότι υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα το οποίο το έχουμε αγνοήσει. Μπορεί να είναι νόμιμο να χτίσεις και να χτίζουν διαρκώς, αλλά εδώ έχουμε φτάσει να λιώνεται το τοπίο πολλών νησιών, ιδιαίτερα των Κυκλάδων, από αυτή την υπέρμετρη δόμηση. Σωστό. Όταν η φέρουσα ικανότητα του νησιού δεν είναι αυτή. Μα όλα σχετίζονται. Τα νησιά αυτά δεν μπορούν να έχουν 30.000 ανθρώπους να θέλουν να κάνουν 3 φορές μπάνιο τη μέρα. Δεν έχουν τόσο νερό. Ναι, γι' αυτό είναι Να έχουν, ξέρω εγώ, 2.000-3.000 αυτοκίνητα και να κυκλοφορούν στο νησί. Δεν μπορεί να το αντέξει αυτό. Όμως εδώ γιατί δεν μπαίνει ένας περιορισμός? Ότι κοιτάξτε, ότι χτίσαμε, παιδιά. Δεν μπορεί να χτίσετε το 80. Να σου πω κάτι, ρε Μάρια, είμαστε ειλικρινείς εδώ πέρα. Που μας ακούει και ο κόσμος. Μάλιστα. Ναι, σου λέω, εγώ λοιπόν θα σου πω κάτι. Εγώ λοιπόν είμαι υπουργός ναυπηγείας. Θα σου πω συγκεκριμένα πράγματα τώρα. Τα νησιά, κάποια νησιά είχαν πρόβλημα νερού. Πώς ανεφοδόταν τα νησιά? Με τα περίφημα νερουλάδικα. Ναι. Μάλιστα. Λέω λοιπόν εγώ μια μέρα στο Υπουργικό Συμβούλιο, ρε παιδιά, το νερό το πληρώνουν πιο ακριβό από το ουίσκι. Ας κάνουμε στα νησιά αυτά 2-3 αφαλατώσεις. Και την επομένη, αν ξέραν το ζώδιό μου συγκεκριμένες εφημερίδες, θα λέγανε πεθαίνεις αύριο. Διότι ήταν τεράστια τα συμφέροντα τα οποία μεταφέραν τα νερά. Καταλάβατε. Θέλω να πω δηλαδή ότι όλοι βλέπετε πώς διαπλέκονται όλα και πώς γίνονται. Συνδέσαμε την Αίγινα και ο αγωγός εντελώς. Διαλύεται κάθε μήνα. Διαλύεται κάθε μήνα. Κάθε μήνα. Και με εκλογές. Κύριε Δονή, κάτι θέλετε να πάτε στον κύριο Ρόμπο? Κοιτάξτε, εγώ έχω και μια προσωπική εμπειρία. Κάποτε πριν από πολλά χρόνια, από το 20 μέχρι το 22, ήμουν στην Κεντρική Επιτροπή Κωδικοποίησης με τον Γιώργο τον Σταυρόπουλο, ένα καταπληκτικό δικαστή, επίσης αντιπρόεδρο, την πρώην πρόεδρο του Ελληνικού Συνεδρίου, άνθρωποι από όλες τις αποχρώσεις, νομικοί, καλοί. Προσπαθήσαν να κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Τι συνέβαινε? Στην κωδικοποίηση δεν είχες υπαλλήλους να την κάνεις. Δηλαδή έπρεπε, ας πούμε, ο πρώην αντιπρόεδρος του Συμβουλίου της Επικρατείας ή πρώην πρόεδρος του Ελληνικού Συνεδρίου, δεν πάω σε μένα που ήμουν, ας πούμε, ένας, την κάνανε μόνοι τους, δηλαδή τη γράφανε με το χέρι. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι κάποια στιγμή πρέπει να δούμε ότι πρέπει να επενδύσουμε στρατηγικά σε κάποια πράγματα. Ένα λοιπόν, η έλλειψη, έχει γίνει δουλειά βέβαια, δεν μπορώ να πω, αλλά καταλαβαίνετε ότι είναι με τον πατριωτισμό των ανθρώπων αυτών που στην ουσία το κάνουν και αφιλοκριτώς, για να είμαστε ειλικρινείς. Δηλαδή είναι μια αποζημίωση μόνο για το πήγαινε έλα με το ταξί. Το δεύτερο θέμα, το οποίο θίγει πέρα από την κωδικοποίηση, είναι ποιο ήταν το άλλο που είπες, Γιώργο? Είπες και ένα άλλο ακόμα τώρα γιατί μου διαφεύγει. Ένα σοβαρό ζήτημα. Για τον νομιναλισμό. Ναι. Λοιπόν, υπάρχει αυτό, εγώ το λέω νομικό νομιναλισμό. Δηλαδή τι σημαίνει? Νομίζουμε ότι ψηφίζουμε ένα νόμο και είναι ένα λάθος που κάνει η κυβέρνηση στην πρώτη της θητεία σημαντικό. Και θα δείτε ότι θα το έρθουμε και φαντάζομαι θα πούμε και για την μόνιμη υπηρεσιακή υφυπουργό. Ναι. Εκεί κολλάει. Λοιπόν, ψηφίζουμε ένα νόμο και τελειώσανε. Αφού ψηφίστηκε, εφαρμόζεται και από μόνος του. Μην ξεχνάτε τι είπε ο Ροίδης, που έλεγε ότι ένας νόμος χρειάζεται αυτός για την τήρηση των υπολείπων. Άρα λοιπόν οι νόμοι δεν εφαρμόζονται από μόνοι τους. Ναι, να είναι καλογραμμένοι, σωστή είναι η πρώτη παρατήρηση, ή όταν είναι πολλοί να κωδικοποιηθούν. Αλλά πρέπει να υπάρχει και ένας εφαρμοστικός μηχανισμός. Πάλι ερχόμαστε
ανεχόμαστε στη δημόσια διοίκηση. Ναι. Δηλαδή σε αυτά που ο Καρκατσούλης. Κύριε Ραμπόμπα, Ανεχόμαστε σε αυτό το πολύ κρίσιμο κομμάτι. έχετε ασχοληθεί με τους νόμους και η ερώτηση που θα σας κάνω είναι πάρα πολύ απλή. Γιατί στην Ελλάδα είναι κακοφτιαγμένη και κακογραμμένη? Ποια είναι καθαρά λόγω, αν θέλετε, νομοθετικής μη ικανότητας, λόγω επιπολαιότητας? Ποιος είναι ο βασικός, ο πυρήνας του προβλήματος? Κοιτάξτε, αναφέραμε ήδη πολλά από τα προβλήματα τα οποία προκαλούν αυτό που ζούμε. Για μένα είναι σε μεγάλο ποσοστό η προχειρότητα που αντιμετωπίζουμε ως κοινωνία τα πράγματα αποτυπώνεται και στους νόμους. Πολλές φορές κάνουμε πράγματα χωρίς να τα έχουμε σκεφτεί 1, 2, 3 φορές και νομοθετούμε και μπαλώνουμε. Άρα είναι θέμα DNA. Είναι σε μεγάλο ποσοστό λόγω διαδικασίας. Επίσης, αυτό που είπαμε πριν, το κομμάτι του πολιτικού κόστους, συνέχεια το σκεφτόμαστε. Συνεπώς, αντί να κάνουμε κάτι με το σωστό τρόπο, αποφεύγουμε την λύση η οποία μπορεί να είναι απόδεινη για τους πολίτες. Να δώσω πάλι ένα πολεοδομικό παράδειγμα. Έχουμε την περίπτωση του ελαιώνα, που έχουμε αποφασίσει ως κράτος ότι το προστατεύσουμε απόλυτα. Στην πράξη, το έχουμε πει θεωρητικά και τι έχει καταντήσει να είναι ο ελαιώνας? Μια περιοχή η οποία είναι γεμάτη μάντρες. Είναι η πιο άσχημη περιοχή της Αθήνας. Συνεπώς, θα ήταν προτιμότερο από την αρχή να πούμε ότι αυτή είναι μια περιοχή χαμηλής δόμησης, συγκεκριμένης, να τον αξιοποιήσουμε όπως πρέπει, με ωραίους δρόμους, πολύ πράσινο και να είναι κάτι καλοχτισμένο, παρά να αφήσουμε αυτό το πράγμα έτσι όπως είναι. Κανένας όμως πολιτικός δεν θα μπει στη διαδικασία να τολμήσει να πειράξει τον ελαιώνα, τυπικά, αλλά τον αφήνει τον ελαιώνα να γίνεται αυτό το πράγμα που γίνεται. Συνεπώς, πολλές φορές αποφεύγουμε να πάρουμε αποφάσεις ή παίρνουμε αποφάσεις για να δείξουν οι πολιτικοί ότι νοιάζονται. Βλέπουν ένα πρόβλημα, κάνουν κάτι για να δείξουν ότι νοιάστηκαν, τελικά αυτό όμως μένει μόνο στα χαρτιά και δεν εφαρμόζεται ποτέ στην πράξη και πολύ συχνά δεν βγαίνουν καν οι εφαρμοστικές, δεν βγαίνουν οι προκλητικές αποφάσεις για να εφαρμοστεί. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο είναι πραγματικά συμβολική η νομοθέτηση. Να συμπληρώσω. Ναι, και έρχομαι εσάς, κύριε. Την απάντηση στο ερώτημά σας την έδωσε ένας Ρωμαίος νομοθέτης και ιστορικός, ο Τάκητος, ο οποίος είπε... Για την αράχνη. Τι? Για την αράχνη. Όχι, είπε ότι όσο πιο πολλούς νόμους έχεις, τόσο περισσότερη διαφορά έχεις. Επομένως, αντιστρόφως, η διαφορά εδράζεται στην πολυνομία. Διότι η πολυνομία διαχέει την ευθύνη, η οποία τελικά... Έτσι, δεύτερον, να είμαστε εδώ μεταξύ μας ειλικρινείς. Ο νόμος τι είναι? Είναι μια διάταξη η οποία είναι γενική, αόριστη και απρόσωπη. Δεν υπάρχει νόμος που να αφορά το βουλγαράκι. Υπάρχει νόμος που αφορά. Έτσι. Λοιπόν, στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολλούς νόμους οι οποίοι είναι φωτογραφικοί, είναι προσωποποιημένοι. Αφορούν συγκεκριμένους ανθρώπους. Και δύο τροπολογίες. Νόμους μιλάμε. Τώρα, υπάρχουν οι μεταμεσονύχτες τροπολογίες. Ναι. Οι οποίες χωρίς να περάσουν. Το έχουμε θίξει αυτό πολλές. Ναι, Χωρίς να πολλές περάσουν. φορές. Προσέξτε, Έχει μετρήσει ο κύριος Καρκατσούλης. αναφέρομαι σε παθογένειες τώρα οι οποίες. Ναι, αναφέρομαι σε παθογένειες δεκαετιών, έτσι δεν είναι? Ναι. Λοιπόν, οι μεταμεσονύχτες τροπολογίες, οι οποίες χωρίς να περάσουν από μια διαδικασία ελεγκτική, ούτε από ελεγκτικό συνέδριο, τίποτα από όλα αυτά, το βράδυ, παπ, και ενσωματώνονται στον νόμο. Αυτό δεν μπορεί να γίνει αν δεν υπάρχει ένα ασαφές νομικό σύστημα. Δηλαδή, εμένα μου έχει τύχει πολλές φορές σαν κοινοβουλευτικός πρόσωπος να μου έρχεται μια διάταξη και τότε δεν υπήρχε και ίντερνετ και να προσπαθούσα να βρω περί τίνος επρόκειτο. Γιατί ήταν μόνο νούμερα. Ότι σύμφωνα με τον τάδε νόμο τα λοιπά, καταλήγει το τάδε άρθρο, παράγραφος τάδε, του νόμου τάδε. Τέλος. Άντε τώρα εσύ να ξέρεις, ας πούμε, τριγωνομετρία. Τι βρίσκεται πίσω από αυτό? Να καταλήγει πέντε πρακτική. Λοιπόν, θέλω να πω, όλα αυτά είναι βούτυρο στο ψωμί της διαφθοράς. Αν θέλουμε λοιπόν να κάνουμε μια καλή κουβέντα, που την κάνουμε, γιατί στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια πράγματα έχουν γίνει βήματα. Μην τα μηδενίζουμε τώρα όλα. Έχουν γίνει και ψηφιοποίηση και όλα αυτά. Δηλαδή είναι πράγματα που πράγματι βοηθάνε στην κατεύθυνση αυτή. Όμως παρόλα αυτά, νομίζω ένα μεγάλο κομμάτι εδράζεται σε αυτό ακριβώς το πράγμα. Και αυτό είναι που πρέπει, όταν μιλάμε για βαρύ, βαθύ κράτος, αυτό είναι που πρέπει κανείς να δει. Απλά πράγματα, κατανοητά, δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε την Αμερική.
Υπάρχουν παντού τέτοια πράγματα. Δηλαδή δεν μπορεί, ας πούμε, έτη 2026-27 να λέμε πόσο έξυπνος ήταν ο Ιουστινιανός που έκανε την κωδικοποίηση, ας πούμε, στην περίοδο του Βυζαντίου. Μην τρελαθούμε τελείως. Άλλοι στον Ιουστινιανό γυρνάμε. Μην τρελαθούμε τελείως. Κάτι ακόμα. Όχι, μισό λεπτό, έχω δώσει το λόγο στον κύριο Καρκατσούλη. Να σας πω κάτι. Δύο πράγματα συγκρατώ. Το ένα είναι... Πρέπει και καμιά υπερβολή τώρα εδώ πέρα για να... Λοιπόν, πρώτον, δεν είναι φυσικό φαινόμενο η πολυνομία. Δηλαδή τα κοινωνικά φαινόμενα δεν είναι τα φυσικά φαινόμενα, ότι ο ήλιος θα βγει από την Ανατολή. Δεν υπάρχει αυτό. Έτσι, κάποιος δημιουργεί αυτά τα φαινόμενα, κάποιος υποφελείται από αυτά, κάποιος χάνει από αυτά. Έτσι. Αυτό συναρτάται με το θέμα της κουλτούρας, το οποίο είναι άλλη κουβέντα, δηλαδή πώς έχει συνηθίσει να τα κάνεις τα πράγματα. Αλλά θα σας πω κάτι, όσον αφορά την πολυνομία, έτσι που συζητάμε. Το πρώτον, να δεχτούμε ότι το πολιτικό σύστημα, διαχρονικά εγώ σας λέω, εσκεμμένα δημιουργεί νόμους που να στρεψοδικήσεις. Καταλαβαίνετε, εγώ είχα έναν καθηγητή ο οποίος με έμαθε ότι υπάρχει πολυνομία, κακονομία, στρεψονομία. Και ήταν και πολύ, πολύ γνωστός άνθρωπος. Το λέω αυτό με την έννοια ότι πολλές φορές το κάνουν αυτό, έτσι το κάνει το πολιτικό σύστημα. Τώρα όσον αφορά αυτές τις επιμέρους πώς γίνονται οι νόμοι, καλύτεροι, χειρότεροι κτλ. Θα σας πω ένα μόνο παράδειγμα που νομίζω ότι είναι πολύ χαρακτηριστικό. Εμείς πάντοτε έπρεπε να κάνουμε εμβόλυμες διατάξεις σε νόμους, γιατί ποτέ δεν είχαμε ένα αρχιτεκτόνημα το οποίο να ήταν καθαρό. Πάντοτε λοιπόν παρεμβάλλονταν διατάξεις όπου το Σύνταγμα όμως λέει ότι πρέπει να είναι συναφής. Αυτό δηλαδή που θα βάλεις να είναι συναφές με τον τίτλο του άρθρου, να μην βάλεις άσχετη διάταξη. Προσέξτε τώρα, όταν έβαζε η πρώτη και καλύτερη περίοδος μεταπολίτευσης όσον αφορά την ποιότητα της νομοθέτησης, είναι η πρώτη τριετία Καραμαλή. Είτε το θέλετε είτε όχι. Αλλά θυμάμαι το έχετε αναφέρει. Χαρακτηριστικά αυτή είναι. Έτσι. Τώρα θέλετε επειδή ήταν ο Τσάτσος, θέλετε επειδή δούλευε η Βουλή με έναν τρόπο, θέλετε... αλλά θα σας πω εδώ το παράδειγμα σε αυτή την περίοδο. Όταν αυτοί έβαζαν μια άσχετη διάταξη μέσα, άσχετη συναφή, έγραφε νόμος για τα παιδικά παιχνίδια και άλλες τινές συναφείς διατάξεις. Προσέξτε, αν το δείτε σε μια πορεία 20-30 χρόνια, άρχισε το συναφής ήταν το πρώτο που βγήκε και άλλες τινές. Και μετά άρχισε να φεύγει το άλλο και μετά έφυγε όλο. Δεν υπάρχει τίποτα. Δεν είσαι υποχρεωμένος να γράψεις σήμερα και άλλες τινές. Άμα έχεις λίγο φιλότιμο, εν πάση περιπτώσει. Αλλά αυτό το και άλλες συναφείς. Το λέω αυτό γιατί προσέξτε τώρα. Σε όποιον να πεις, μα καλά, γιατί στην Ελλάδα δεν κάναμε ένα συνταγματικό δικαστήριο, ας πούμε, που είναι μεγάλες κουβέντες τώρα. Το έχουμε πει και αυτό, το έχουμε βάλει. Ναι, αλλά πρέπει εκεί να ταμπουρώνεσαι συνεχώς και να λες, όχι, δεν γίνεται γιατί αυτά είναι interna corporis και μην τα αγγίζετε κτλ. Δεν μπορεί το interna corporis να είναι μια διαδικασία συνεχούς άλοθη στο να κάνω κακές ρυθμίσεις, στο να κάνω κακούς νόμους. Γιατί έχουμε πραγματικά πολύ κακούς. Δεν μπορεί να περνάει αυρόχης πως είναι ότι όταν κάναμε τροπολογία, που λέει τώρα ο Γιώργος ο Βουλγαράκης, τροπολογίες με τα μεσονύχτες και αυτά είναι παίγνια οι μεταμεσονύχτες. Σήμερα για ρωτήστε εδώ να σας πει ο Δουδονής τι ακριβώς, πώς περνάνε οι τροπολογίες. Πολυτροπολογίες, τέρατα. Τροπολογία τέρας. Έχετε την τροπολογία με 60 άρθρα. Ναι. Όπου εκμεταλλεύεται ο πονηρός που το κάνει το γεγονός ότι στη Βουλή σύμφωνα με τον κανονισμό δεν μπορεί να την ψηφίσει ή να την καταψηφίσει. Δεν μπορεί να αρχίσει να λες ψηφίζω το άρθρο 3, 7, 8, 9 στην τροπολογία. Οπότε όταν σου έρχεται λοιπόν μια τροπολογία η οποία λέει πάρει 40-50 άρθρα, αυτές δεν διαβουλεύονται όμως, το ξέρετε. Όχι. Ή όταν κάνουμε το 60 και το 80% των άρθρων που διαβολεύονται και μετά βλέπεις άλλα άρθρα, αλλά σε τι ποσοστό, 20 και 30% να τα βλέπεις πρώτη φορά και να έχεις τώρα μια κουβέντα και να λες κάνω διαβούλευση και πώς την κάνω κτλ. Έτσι, δηλαδή κάπου να σταματήσει λίγο αυτό το πράγμα γιατί παρά έχει γίνει, είναι κοροϊδία δηλαδή. Ναι κύριε Ραμπαμπά, και έχουμε σας κύριε Δανή. Ναι, απλώς να πω ότι εμείς στο Κέντρο Φιλελεύθερων Μελετών δημοσιεύουμε κάθε χρόνο το δίκτυο ποιότητας νομοθέτησης που παίρνουμε όλους τους νόμους και όλα αυτά που τα συζητάμε τώρα τα καταγράφουμε αναλυτικά. Είναι μια αρκετά δύσκολη δουλειά, αλλά όποιος θέλει μπορεί να μπει και να τα διαβάσει. Πείτε μας λίγο τα συμπεράσματα. Είχα δει στην Καθημερινή και έχει δημοσιευθεί και εδώ στην εκπομπή εδώ το είχαμε παρουσιάσει αυτό. Κοιτάξτε, σίγουρα έχουμε σοβαρά προβλήματα, ιδίως στο κομμάτι της εφαρμογής των νόμων που δεν εφαρμόζονται αρκετά γρήγορα. Αλλά το γενικό συμπέρασμα είναι ότι
στα περισσότερα πράγματα η τάση τα τελευταία χρόνια είναι βελτιωτική. Δηλαδή σταδιακά έχουμε μπει σε μια διαδικασία και σιγά σιγά βελτιώνουμε τα πράγματα. Για παράδειγμα, η δημόσια διαβούλευση που είναι η δημόσια συζήτηση των νόμων αυτή τη στιγμή είναι σταθερά 2 εβδομάδες. Ναι. Παλιά δεν την κάναμε καθόλου, σε κάποιες νόμοι γινόταν 2-3 μέρες. Κάποια στιγμή όταν το καταφέραμε αυτό, έγινε αυτό που είπε ο κ. Καρκατσούλης νωρίτερα, ότι ερχόταν σε δημόσια διαβούλευση το 60% των άρθρων, το υπόλοιπο 40% εμφανιζόταν κατευθείαν στη Βουλή. Ακόμα και αυτό όμως σταδιακά έχει αρχίσει και περιορίζεται. Έχουμε επίσης τροπολογίες που έρχονται πραγματικά τα μεσάνυχτα της προηγούμενης ημέρας. Αλλά και αυτό σταδιακά έχει αρχίσει και μειώνεται. Άρα έχουμε πολλά πράγματα τα οποία βλέπουμε μια βελτιωτική τάση, με δεδομένο ότι η ποιότητα της νομοθέτησης εξακολουθεί να είναι πάρα πολύ κακή. Στη δημόσια διαβούλευση, και έχουμε εσάς κύριε Δουνή, τα σχόλια και οι σχολιασμοί που γίνονται των πολιτών κτλ. Λαμβάνονται υπόψη, ή είναι απλώς για να είχαμε να λέγαμε να το έχουμε 2 εβδομάδες αναρτημένο και πάμε παρακάτω? Σε μεγάλο ποσοστό δεν λαμβάνονται υπόψη, αλλά τουλάχιστον έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο που το αρμόδιο Υπουργείο είναι τουλάχιστον υποχρεωμένο να απαντήσει στα σχόλια, δηλαδή δεν είναι ότι γίνονται και τα αγνοεί πλήρως. Παρ' όλα αυτά, για να καταλάβετε, στις σκανδιναβικές χώρες η δημόσια διαβούλευση κρατάει 1 και 2 μήνες. Εμείς την κάνουμε 2 εβδομάδες και επίσης τελειώνει η δημόσια διαβούλευση και το νομοσχέδιο έρχεται σχεδόν μετά από 2-3 μέρες στη Βουλή. Δεν δίνουμε λοιπόν αρκετό χρόνο και στην κοινωνία και στους αρμόδιους φορείς να λάβουν υπόψη τους αυτά, διότι στην Ελλάδα έχουμε και το κακό ότι δεν ξέρουμε να συζητάμε. Έρχεται ένα σχέδιο νόμου στη δημόσια διαβούλευση, δημιουργείται ένταση. Η τάση της κυβέρνησης είναι να το περάσει για να κλείσει αυτή τη συζήτηση, να πάμε στα επόμενα. Επομένως, όλη μας η τάση είναι να μην συζητήσουμε ήρεμα, πολιτισμένα και να δούμε. Μήπως καμιά φορά δεν συζητάμε γιατί δεν υπάρχει και ο χρόνος όμως, κύριε Ρόπαπα? Τον χρόνο μπορούμε να τον δημιουργήσουμε πολύ εύκολα μόνοι μας. Δεν θα χαλάσει κάτι. Δεν θέλω να δικαιολογήσω κάποια πρακτική. Απλώς λέω ότι μήπως καμιά φορά δεν προλαβαίνουμε να. Προσωπικά θα θεωρώ ότι αυτές οι 2 εβδομάδες σταδιακά πρέπει να μεγαλώσουν πολύ παραπάνω και να δώσουμε το χρόνο στους ενδιαφερόμενους πολίτες, επιχειρήσεις και φορείς να εκφράσουν την άποψή τους και να έχει και η κυβέρνηση το χρόνο να λάβει υπόψη τους όλα αυτά που θα ακούσει. Γιατί σίγουρα ο νομοθέτης πολύ συχνά δεν μπορεί να σκεφτεί τα πάντα και θα κάνει και λάθη τα οποία είναι απλώς λάθη αμελίας. Δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχει και άλλος ένας λόγος που είναι επίσης σημαντικός. Αυτό προϋποθέτει ότι ο πολίτης είναι ένας πολίτης ο οποίος έχει πλήρη γνώση για το τι ψηφίζεται. Δεν έχει. Δηλαδή, μπορεί ένας άνθρωπος να μην λάβει γνώση εκείνη την ώρα που γίνεται αυτή η συζήτηση και να το λάβει μεταγενέστερα. Αυτό δεν μπορεί να τα γνωρίσει ο νομοθέτης. Ναι. Επομένως, πρέπει να έχει αυτό που λέμε στα νομικά εύλογο χρόνο, με κάποιο τρόπο να οριστεί λίγο παραπάνω, για να μπορέσει και ο άλλος να ξέρει τι γίνεται. Δεν μπορεί, ας πούμε, να ζητάς από μένα να είμαι, ξέρω εγώ, ενημερωμένος για τα πάντα. Αυτό συμβαίνει πάρα πολλές φορές, μια που μιλάμε για πολεοδομία, στα χωροταξικά σχέδια. Υπήρχαν δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι δεν πρόλαβαν να κάνουν ενστάσεις επί διαφόρων αποφάσεων που είχε πάρει αυτός ο οποίος έκανε το σχέδιο, διότι δεν είχαν ενημερωθεί. Ναι. Όταν ξαφνικά ενημερώθηκαν, είχε υπογραφεί το προεδρικό διάταγμα και οι άνθρωποι μπήκαν, ας πούμε, σε μια τέρμονη διαδικασία και θα βγάλουν περισσότερη άκρη. Και υπάρχει το εξής φαινόμενο. Σπίτι εδώ, σπίτι εκεί, δάσος στη μέση. Και λες, τι γίνεται, ρε παιδί μου? Τι γίνεται? Σε 4 στρέμματα, ας πούμε, σπίτι, 500 μέτρα δάσος. Τι κόλπο είναι αυτό? Μια παράμετρο σε όλα αυτά που λέμε, γιατί σωστά είναι όλα όσα έχουν ελεγχθεί κατά την εκτίμησή μου. Έχουμε κάτι το οποίο ζητάμε στην Ελλάδα. Και αυτό το οποίο ζητάμε στην Ελλάδα είναι επενδύσεις. Και όταν λέω επενδύσεις, λέω κάτι πέρα από τον αντίκτυπο ή τα θετικά αποτέλεσματα του Ταμείου Ανάκαμψης και πέρα από αυτό που λέμε επενδύσεις πορτοφολίου, ομόλογα, μετοχές, πράγματα τα οποία δεν πέφτουν στην πραγματική οικονομία. Πραγματικές λοιπόν επενδύσεις. Όλο αυτό το περιβάλλον της κακονομίας, της πολυνομίας, των προβλημάτων πολύ χαμηλά αμοιβόμενων δημοσίων υπαλλήλων, που άρα δεν θέλουν οι άνθρωποι να μπουν στο δημόσιο, αλλά είναι υποστελεχωμένο το δημόσιο. Και όλος αυτός ο χρόνος καθυστέρησης με τον οποίο ξεκίνησε η κουβέντα μας, ξέρετε τι κακό κάνει στις επενδύσεις? Δηλαδή, πάει ένας άνθρωπος από το εξωτερικό, δεν σας λέω να είναι Έλληνας, να επενδύσει στη χώρα. Είναι σίγουρος ότι το νομοθετικό πλαίσιο βάσει το οποίο θα επενδύσει θα είναι αυτό με βάση το οποίο
ισχύει τη στιγμή που σκέφτεται να επενδύσει. Ξέρει πόσο χρόνο θα πάρει η επένδυσή του μέχρι να υλοποιηθεί. Ξέρει τι δυσκολίες θα βρει σε κάθε επίπεδο λόγω της υποστελέχωσης, λόγω χίλιων δυο πραγμάτων. Λένε όλοι οι ξένοι αναλυτές ότι το μεγάλο πρόβλημα για τις επενδύσεις στην Ελλάδα είναι η δικαιοσύνη, η καθυστέρησή της. Αλλά αυτό είναι ένα κομμάτι. Υπάρχει πολυνομία, υπάρχει κακονομία, υπάρχουν όλα αυτά τα θέματα που είπαμε και αυτά λειτουργούν αποτρεπτικά για τις επενδύσεις. Γιατί αν δεν έχουμε ξένες επενδύσεις, πραγματικές ξαναλέω επενδύσεις, εντάξει, οι επενδύσεις πορτοφολίου έχουν μια σημασία, αλλά δεν έχουν έναν αντίκτυπο στην πραγματική οικονομία άμεσο, δηλαδή στο τι γίνεται στη χώρα. Πρέπει να τα δούμε όλα αυτά. Αν θέλουμε πραγματικά να χτίσουμε ένα επενδυτικό περιβάλλον σοβαρό, αλλιώς θα καθόμαστε μεταξύ μας σε μια πολύ συγκεκριμένη πίτα και θα σκοτωνόμαστε για τον τρόπο με τον οποίο θα τη μοιράσουμε. Προϊόν της συζήτησης που κάνουμε εμείς είναι Σωστό και αυτό έχει δύο όψεις που λέει ο Παναγιώτης. Έχει δύο όψεις. Η μία όψη είναι εγώ, ας πούμε, ένα φαν υπερβολικά πλούσιο. Πηγαίνω και αγοράζω ένα μέρος, διότι έχω την εσωτερική πληροφόρηση ότι θα υπάρξει μια απόφαση και το μέρος αυτό θα μπορέσει να χτιστεί. Εγώ λοιπόν αγοράζω φθηνά και ξαφνικά προκύπτω μια μεγάλη περιουσία. Είναι μία περίπτωση. Υπάρχει μια δεύτερη περίπτωση. Όπου εγώ βλέπω ένα καθαρό πεδίο, βάζω τα αερά μου λεφτά, μαζεύω κόσμο, ξέρω εγώ, βάζω κάποια εκατομμύρια και στη συνέχεια βγαίνουν οι ίδιες αποφάσεις οι οποίες μαχαιρώνουν το project. Έχει συμβεί και αυτό. Ναι. Θέλω να πω αυτά που λέω Παναγιώτης. Να το δούμε στη μεγάλη του εικόνα. Δύο είναι οι παράμετροι που συζητάμε εδώ στο τραπέζι και το λέμε περιμετρικά. Οικονομική δημοκρατία και δημοκρατική δημοκρατία. Και τα δύο είναι στοιχεία της δημοκρατίας. Και τα δύο. Γιατί απαραίτητο σχέδιο της δημοκρατίας είναι η όρη του παιχνιδιού. Πρέπει να είναι καθαρή, πρέπει να είναι σαφής, γιατί αυτό σου δίνει και τη δυνατότητα να εφαρμόσεις μοντέλο οικονομικής ανάπτυξης. Όταν πες ότι εγώ θα κάνω αυτό, πρέπει να ξέρει ο άλλος τι θα κάνει. Όταν φωνάζεις τον άλλο να κάνει μία άμεση ξένη επένδυση, πρέπει ο άλλος να ξέρει τι θα επενδύσει, πού και πώς. Να το ξέρει αυτό. Έτσι. Επομένως, αν δεν ξεκαθαρίσει αυτό, ο άλλος. Αυτό που λέμε. Επενδυτικό περιβάλλον. Τελευταία παρατήρηση, αν μου επιτρέπετε. Γιατί το συζητήσαμε πολύ και στο. Οικονομία χωρίς λειτουργία θεσμών δεν μπορεί να υπάρξει. Πώς? Οικονομία και οικονομική ανάπτυξη χωρίς τη λειτουργία των θεσμών. Μα αυτό. Εδώ ολόκληρο Νόμπελ πήρανε. Υπάρχει, αλλά υπάρχει οικονομική ολιγαρχία. Αυτό είναι άλλο. Εμείς λέμε στο πλαίσιο. Ναι, αλλά λέμε στη δημοκρατία. Και ανισότητες. Πώς αυξάνονται. Κάτι τελευταίο, γιατί το κουβεντιάσαμε προχθές που κάναμε τον τομέα δημόσιας διοίκησης, τον κύκλο, όπως λέμε, με τον Κώστο Σκανδαλή, το Θανάση. Έχετε αναλάβει εκεί, ναι, έχετε δίκιο. Πώς φωνάξεις, ακούσαμε μια μισή. Είναι κλειστός. Πάντα σε εμπειρογνώμονες είμαστε ανοιχτοί. Ναι, είστε στον κύκλο της δημόσιας. Γιατί έχεις και αυτή την ιδιότητα. Εντάξει, είμαστε δεξιοί εμείς το κάνουμε. Με τόση εμπειρία. Ένα άλλο θέμα μεγάλο είναι η συνέχεια του κράτους. Και όταν λέω συνέχεια του κράτους, δεν υπάρχει ένα manual πώς παραδίδει ο ένας υπουργός τον άλλον. Δεν λέω κάνει μια κυβέρνηση την άλλη. Αλλάζει ο υπουργός, είναι όλα από την αρχή. Πάνε στο καταστροφέ τα έγγραφα και κάνουν, πώς το λένε αυτό, οι υπολογιστές ξαναξεκινάνε. Μας έχει πει βέβαια ο κ. Βουγάκης από την εμπειρία του ότι υπήρχαν και κάποια καλά σημάδια και καλά γεγονότα. Δηλαδή όταν από το Πασόκ πήγαν στη Νέα Δημοκρατία υπήρχαν και κάποια καλά. Πάντα αυτό είναι προς θαυμασμό. Αλλά στο εξωτερικό, στον Βασίλη, σου πω εγώ, υπάρχει manual συνέχεια του κράτους. Αναλαμβάνουν οι δημόσιοι υπάλληλοι, παίρνουν τους φακέλους, παραδίδουν στον επόμενο. Και αυτά για αλλαγές κυβερνήσεων. Εδώ τα χρειαζόμαστε και για αλλαγές υπουργών. Και στο εξωτερικό επίσης πολλοί βουλευτές ή στελέχοι της αντιπολίτευσης κάνουν μαζί ταξίδια με τους υπουργούς όταν πάνε στο εξωτερικό. Οι λεγόμενοι σκιώδες κυβέρνηση που κάνουν ταξίδια και στη Βρετανία σημαίνει αυτό και στη Γαλλία. Πηγαίνουν παντού, πηγαίνουν στις ξένες επενδύσεις, ενημερώνεται η αντιπολίτευση. Αυτό είναι σημαντικό. Πιο ανοιχτά. Γενικά, εγώ είμαι υπέρ της έννοιας σκιώδης κυβερνήσεως, που είναι ένα προνόμιο της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Θέλω να δούμε ένα βίντεο από την αντιπαράθεση του κ. Γιαπετρίτη με τον κύριο Χριστίδη στη Βουλή για την τροπολογία που έγινε χθες το βράδυ για το μόνιμο περιουσιακό υφυπουργό στο Υπουργείο Εξωτερικών. Είναι και αυτό στο πλαίσιο της συζήτησης που έχουμε ανοίξει για την πολυνομία και το τι ισχύει. Ενώ το επισημαίναμε ξανά και ξανά, έρχεστε και κάνετε μία επιλογή η οποία προφανώς, κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, δεν σχετίζεται με το όνειρο το οποίο είχατε. Σχετίζεται με το στρίμωγμα των Υπουργών. Αυτό το στρίμωγμα σε θέσεις οι οποίες έχουν γεμίσει. Τα πράγματα είναι απλά. Δεν υπάρχει καμία ανάγκη ικανοποίησης. Εκτός αν θεωρείτε ότι είμαστε σε θέση σήμερα. Σας φαίνεται αστείο, κύριε Χριστίδη?
Κύριε Χριστίδη, έχετε αντιληφθεί ότι για μία ακόμα φορά το ΠΑΣΟΚ υπολείπεται της ιστορίας του. Διότι και σήμερα ακόμη το μόνο που κάνετε είναι να προσβάλλετε το διπλωματικό σώμα. Τίποτε άλλο. Όπως συνήθως το πράτετε χωρίς να έχετε αντίληψη των πραγμάτων. Θα το ακούσετε όμως, κύριε Χριστίδη. Δεν διέκοψα κανένα, κύριε. Δεν διέκοψα κανένα. Να το κάνετε όταν ξαφνικά επιλέγει ο Πρωθυπουργός να αλλάξει γραμματέα στη Νέα Δημοκρατία, να κάνει τις καραμπόλες οι οποίες κάνει και αναγκάζεται να κάνει τον κύριο Χατζηβασιλείου υφυπουργό. Αυτή είναι η πραγματικότητα και αυτή η πραγματικότητα δεν αλλάζει, κύριε Υπουργέ. Η πραγματικότητα είναι ότι η Νέα Δημοκρατία όταν συγκρούεται με τον νόμο δεν τον σέβεται, τον αλλάζει. Θέλουμε έναν υπηρεσιακό ο οποίος εξασφαλίζει τη συνέχεια και τιμά την κυβέρνηση με την παρουσία του ως ανώτατος διπλωμάτης, ή απλώς το απαξιώνουμε και πάμε παρακάτω στο πλαίσιο ενός πολιτικού μηδενισμού. Αλλά στα 10 λεπτά βρήκατε την ευκαιρία να μας πείτε για δεκάδες άλλα πράγματα εκτός από ένα. Συμφωνούμε τελικά με το περιεχόμενο ή δεν συμφωνούμε? Με συγχωρείτε πολύ, αλλά με αυτή την επαμφωτερίζουσα τακτική μπροστά δεν θα πάει το ΠΑΣΟΚ. Ευχαριστώ. Αυτό είναι που έγινε χθες το βράδυ. Ξέρουμε πολύ καλά, έγινε ένας μήνυας σχηματισμός. Υπάρχει πρόβλεψη στο Σύνταγμα, όντως υπάρχει. Δηλαδή είναι μια αντιπάθηση στην οποία έχουν και ίδιο δίκαιο. Απ' τη μία, κύριε Καρκατσούλη, το επιτελικό κράτος προβλέπει 3 υφυπουργούς ή αναπληρωτές ανά Υπουργείο. Απ' την άλλη, και το Σύνταγμα, στη συνέχεια του κράτους και στη λογική που ανέπτυξε και ο κύριος Δουδουνής νωρίτερα, προβλέπει και αυτό να υπάρχει ένας ο οποίος θα είναι στη συνέχεια. Τι γίνεται εδώ? Ναι. Βλέπετε, κοιτάξτε, αν δεν το συζητήσουμε στα σοβαρά, δηλαδή κάποτε είχαμε 50 υπουργούς. Θυμάμαι την πρώτη κυβέρνηση που φτάνει να έχει 50 υπουργούς. 50 υπουργοί. Κάποια στιγμή λοιπόν έρχεται ο Τσίπρας 61 υπουργοί. 61 υπουργοί. Φεύγει ο Τσίπρας, έρχεται ο Μητσοτάκης 63, 64, 70 υπουργοί. Χαμός. Προσέξτε. Πού σταματάει αυτό το πράγμα? Με ποια λογική γίνεται αυτό το πράγμα? Γιατί να έχεις, εγώ δεν έχω αντίρρηση με το να έχεις μόνιμους υφυπουργούς, αλλά προσέξτε, θα έχεις μόνιμους υφυπουργούς εκεί που πρέπει να έχει συνέχεια το κράτος. Και αν πρέπει να έχει συνέχεια το κράτος, άμα δεν έχει λοιπόν στον τομέα του εσωτερικών άμυνας, 2-3 είναι. Έτσι κι αλλιώς εκείνοι οι οποίοι σκέφτηκαν πώς θα είναι το κράτος το σύγχρονο, δεν είπαν πάνω από 4-5 πεδία πολιτικής. Αυτά είναι. Όλα τα υπόλοιπα μπορεί να τα προσθέσεις, να τα αφαιρέσεις κτλ. Αλλά να κάνεις μόνιμο υφυπουργό σε ένα τομέα μόνος σου, επειδή έτσι αποφάσισες, μα θεσμικά δεν μπορεί να σου πει κανείς κάτι, έτσι, και σωστά το λέτε. Όμως, προσέξτε, εδώ έχετε σχήμα, εάν αυτό το σχήμα είναι λειτουργικό ή δεν είναι. Αυτό είναι όλη η ιστορία. Δηλαδή, εάν έχεις μια κυβέρνηση τέτοια, έτσι, τι σημαίνει αυτό για τα προηγούμενα πράγματα που σημαίνουν, που είπαμε, και πάντως πώς λύθηκε αυτό το θέμα της μεγάλης κυβέρνησης που όλοι θα πούνε ότι είναι μεγάλη γιατί είναι μεγάλη? Λύθηκε κάνοντας μια δεύτερη κυβέρνηση μέσα στην ίδια κυβέρνηση που είναι η ουσιαστική κυβέρνηση. Εγώ αυτό ξέρω. Μαρία. Όλοι ξέρουμε ότι ανέκαθεν όταν ήθελαν να γίνουν πιο συμπαθείς στους πολίτες, οι πολιτικοί λέγανε μικρό και ευέλικτο υπουργικό σχήμα. Και αυτό μικρό και ευέλικτο που παίρνουμε να έχει 10 υπουργούς και άλλους τόσους υπουργούς, πηγαίναμε στις διαδηλώσεις που ήταν Υπουργικό Συμβούλιο διαδήλωση. Αυτό δεν μπορεί να λυθεί και δεν μπορεί να λυθεί όσο δεν υπάρχει σαφής οριοθέτηση του τι περιμένεις να κάνει ένας υπουργός και ένας υφυπουργός. Και μάλιστα τώρα με την παρούσα κυβέρνηση, επειδή έχουμε στη μέση και το επιτελικό κράτος, γιατί ο Πρωθυπουργός πίστεψε ότι η Ελλάδα έγινε West Wing και ότι όλα θα γίνονται από εκεί. Και έχουμε παράλληλα και μία τάση να υποτιμούμε τη δημόσια διοίκηση. Δηλαδή, θα σας το πει και ο κ. Καρκατσούλης, έρχονται υπουργοί, υφυπουργοί που τις περισσότερες φορές δεν ξέρουν και το αντικείμενο του Υπουργείου και το πρώτο πράγμα που κάνουν είναι να αμφισβητούν τους υπηρεσιακούς, λέγοντας ότι έτσι οι άλλοι βλέπουν και φαντάσματα. Να πω χαρακτηριστικά ότι υπάρχουν πολλοί υπουργοί οι οποίοι έγιναν πολύ καλοί υπουργοί γιατί ακριβώς εμπιστεύτηκαν τη διοίκηση. Δεν σημαίνει ότι στη διοίκηση δεν υπάρχουν και άνθρωποι με σκοπιμότητες, ατζέντες κτλ. Αλλά κατά κανόνα οι άνθρωποι που έχουν επιλέξει να σταδιοδρομήσουν στη δημόσια διοίκηση, ως στελέχη, δεν μιλάω τώρα για αυτούς που παλιά κάναν τους κλητήρες και πηγαίνουν φέρναν τους φακέλους, αυτοί που μπαίνανε με γνώση, με πτυχία κτλ. Το κάνανε γιατί θέλανε να είναι δημόσια λειτουργοί. Όταν λοιπόν επέλθηκε μια ειρήνη της πολιτικής ηγεσίας με τη δημόσια διοίκηση,
τότε τα πράγματα θα πάνε και πολύ καλύτερα. Γιατί θυμίζω ότι εμείς, αν αύριο μεθαύριο γίνουν εκλογές και δεν έχουμε κυβέρνηση, το κράτος σχεδόν θα παραλύσει. Σωστό είναι αυτό. Νομίζω το Βέλγιο που είχε παραπάνω από ένα χρόνο χωρίς κυβέρνηση και άλλες ευρωπαϊκές χώρες, όμως οι οποίες επίσης συνεχίζουν και λειτουργούν. Άρα λοιπόν εδώ πρέπει να προσδιορίσουμε τι ακριβώς θέλουμε και βεβαίως να περάσουμε και σε κάτι άλλο. Καλή αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων, άρα παράλληλα να τους δίνουμε και ευκαιρίες, γιατί η μονιμότητα είναι ένα επιχείρημα, αλλά πρέπει να τους δίνουμε και ευκαιρίες και να τους δίνουμε και τα αντίστοιχα χρήματα που θα έπαιρναν στην αγορά. Όταν ένας μηχανικός κατά μέσο όρο μπορεί να κόψει τιμολόγια και 8 και 10.000 το μήνα, δεν μπορεί να περιμένεις να πάει στο δημόσιο με τα 1.200, πώς είπατε, 12 μισθούς, πώς το... Κύριε Ρόπαπα, ανέφερε το παράδειγμα του Βελγίου η Μαρία και είναι καθοριστικός ο ρόλος σε ένα κράτος, ο ρόλος στα Υπουργεία των Γενικών Γραμματέων ή καμιά φορά των προϊσταμένων της διοίκησης, στη διεύθυνση κτλ. Και εμείς εδώ πέρα έχουμε το εξής παράδοξο. Έχουμε διορισμούς αποτυχημένων πολιτευτών ή ανθρώπων που δεν κατάφεραν να εκλεγούν στη θέση Γενικής Γραμματείας ή ανθρώπων που παραιτούνται για να κατέβουν υποψήφιοι βουλευτές. Και η αλήθεια είναι ότι με το μνημόνιο μάθαμε πάνω κάτω ποιες είναι οι αρμοδιότητες της Γενικής Γραμματείας του εκάστοτε Υπουργείου. Από εκεί και πέρα όμως πάλι, παρά τις συμφωνίες που έχουμε με τους δανειστές, πάλι αλλάζουμε και εκεί τους διορισμούς και τον τρόπο που πρέπει να γίνουν οι διορισμοί και οι επιλογές. Και αναρωτιέμαι ποιες είναι οι αρμοδιότητες σήμερα των Γενικών Γραμματέων στα Υπουργεία. Κοιτάξτε, πρακτικά οι γενικοί γραμματές σήμερα είναι πολιτικά πρόσωπα, δεν είναι υπηρεσιακοί. Επομένως, αυτό είναι και το πρόβλημα. Δηλαδή, είτε είναι υπουργός, υφυπουργός ή γενικός γραμματέας, ουσιαστικά είναι στην ίδια κατηγορία, απλώς σε πιο κάτω επίπεδο. Αυτό που λείπει από το ελληνικό σύστημα δημόσιας διοίκησης είναι υπηρεσιακοί υπάλληλοι που έχουν πραγματικά κεντρικό ρόλο στα Υπουργεία. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο είναι πραγματικό, διότι στην Ελλάδα οι υπουργοί αλλάζουν οι περισσότεροι ανά 1-2 χρόνια. Όσο ικανός και είναι ένας άνθρωπος, όταν πάει σε ένα υπουργείο το οποίο δεν το ξέρει, μέχρι να πάει να καταλάβει την αρμοδιότητά του, να καταλάβει ποιοι άνθρωποι είναι εκεί, με ποιους μπορεί να συνεργαστεί και τι θα κάνει, σε τελική ανάλυση μετά από μερικούς μήνες φεύγει. Και έρχεται ο επόμενος και ξανακινάμε πάλι από την αρχή. Γιατί και στην ίδια κυβέρνηση να είναι, ο επόμενος υπουργός θέλει πάλι σε μεγάλο ποσοστό τους ανθρώπους που είναι τριγύρω του. Και άμα είναι από την ίδια εκλογική περιφέρεια, δεν έχει και ενημέρωση μετά για τη διάδοχη κατάσταση. Είναι λοιπόν ένα πρόβλημα το οποίο δημιουργεί μια συνεχείς διακοπές στη λειτουργία των Υπουργείων. Ή θα έχουμε μια δημόσια διοίκηση η οποία θα την εμπιστευόμαστε, θα κάνει καλά τη δουλειά της και θα έρχεται ο υπουργός, ο υφυπουργός και απλώς θα δίνει τις κατευθύνσεις, αλλά θα βασίζεται στη δημόσια διοίκηση, ή θα κάνουμε αυτό που έχουμε σήμερα, που έχουμε και τα πολιτικά πρόσωπα και το γραφείο ολόκληρο του υπουργού και του υφυπουργού, το οποίο έρχεται να υποκαταστήσει τη δημόσια διοίκηση. Κύριε Δονή. Κοιτάξτε, να σας πω το εξής. Μιλάμε για τους γενικούς γραμματείς, έτσι. Υπάρχει κάποιος ο οποίος θα αναλάβει γενικός γραμματέας και δεν θα θεωρηθεί από τη στιγμή που αναλαμβάνει αυτή τη στιγμή κομματικός? Δηλαδή, αυτό είναι κάτι από το οποίο πρέπει να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας αυτή. Ναι, επίσης, είχε γίνει μια προσπάθεια το 2009 με το 50, όπου εκεί μπήκανε και ορισμένοι και να θυμίσω ότι δημοσιεύματα είχαν πάρει άνθρωποι. Ναι. Θυμίζω ότι τότε, επειδή ήταν η περίοδος που άλλαξε η στατιστική υπηρεσία από Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Οικονομικών και έγινε ανεξάρτητη αρχή. Θυμίζω ότι ο Γεωργίου, επειδή την χάνει να είναι το γνωστικό μου αντικείμενο η στατιστική, σε σχέση με τους συνυποψηφίους, ήταν πραγματικά η μέρα με τη νύχτα και σε επίπεδο σπουδών και σε επίπεδο εμπειρίας, σε μεγάλες στατιστικές, σε διεθνείς οργανισμούς κτλ. Και ταλαιπωρήθηκε όσο κανένας. Θυμίζω ότι ο άνθρωπος αυτός δεν ξέρω αν έχει λήξει ταλαιπωρία. Ταλαιπωρήθηκε όσο κανένας. Να ταλαιπωρείται ακόμα. Πολύ σωστά. Πραγματικά ήταν αυτό που ήθελα να πω. Καλά έκανε και το είπε η Μαρία. Τα έχει ζήσει και εκείνη την περίοδο. Εγώ ήμουν αρκετά μικρός, ήμουν 19 χρόνια τότε. Και τα διάβαζα, θέλω να πω, στις ειδήσεις. Αλλά μιλάμε και ξεκινήσαμε την κουβέντα από το ζήτημα αυτό της μόνιμης υπηρεσιακής υφυπουργού. Καταλαβαίνετε πώς έχει δημιουργηθεί αυτό, έτσι. Ο νόμος για το επιτελικό κράτος προέβλεπε μέχρι 3 υφυπουργούς σε κάθε υπουργείο. Ξεχαστήκανε, βάλανε έναν ακόμα, ήταν 4 και μετέτρεψαν την κανονική υφυπουργό σε μόνιμη υπηρεσιακή υφυπουργό. Ενεργοποιώντας μια διάταξη του άρθρου 81 παράγραφος 1 του Συντάγματος, η οποία 50 χρόνια ήταν ανενεργή. Πώς την ενεργοποίησανε? Με μια νυχτερινή τροπολογία. Το πρώτο ερώτημα είναι: μπορείς να ενεργοποιήσεις μια διάταξη
συνταγματική, να εφαρμόζει δηλαδή το Σύνταγμα με μια νυχτερινή τροπολογία. Είναι λίγο άσχημο. Το δεύτερο είναι, καλά, να κάνεις ένα μόνιμο υπηρεσιακό υφυπουργό. Εγώ είμαι 100% υπέρ και στο Υπουργείο Εσωτερικών προφανώς έχει πολύ δίκιο ο κ. Καρακατσούλης. Δεν παίρνεις αυτόν που είναι ήδη υφυπουργός και τον κάνεις μόνιμο υπηρεσιακό υφυπουργό. Δηλαδή, κάνεις κάποιον άλλον. Εν πάση περιπτώσει, δεν λέω ότι το πρόσωπο έχει πολύ καλές, σημαντικές ικανότητες. Αλλά ας ήταν εξ αρχής μόνιμη υπηρεσιακή υφυπουργός. Δεν μπορεί από τη μία να υπηρετεί μια κυβέρνηση και από την επόμενη μέρα να γίνεται υπηρεσιακή και να είναι μόνιμη υπηρεσιακή. Και βέβαια είναι αυτό που λέγαμε με τις τροπολογίες. Δηλαδή, εδώ πέρα, αν το καλοσκεφτείτε, έχουμε όλες τις παθογένειες, χωρίς να είναι τώρα οι πιο, ας το πούμε έτσι. Τρανταχτή, όχι, αλλά δείχνει όμως. Η πιο κακοήθης περίπτωση. Εδώ απλώς ξεχάσανε τι έχουν ψηφίσει. Έτσι, για να το εξηγούμε. Και μετά χρησιμοποίησαν το Σύνταγμα, την ξέρει ο κ. Γεραπετρίτης, είναι εξαιρετικός συνταγματολόγος, τον έχει και καθηγητή, για να το καλύψουν. Αλλά φαίνεται, αν σε αυτή την περίπτωση έχει συμβεί αυτό, που είναι τραγελαφικό κατά βάση, καταλαβαίνετε τι έχει γίνει σε άλλες περιπτώσεις. Άρα εδώ πέρα, από τον νομοθετικό, ας το πούμε έτσι, βολονταρισμό, ψηφίσανε κάτι. Ξεχάσανε την διάταξη. Μετά βάλαν 4 υφυπουργούς στο Υπουργείο Εξωτερικών. Γιατί έπρεπε να χωρέσει ο κ. Λοβέρδος. Ούτε του ξεχνάω κιόλας τόσο που είναι. Κ. Θεοχάρης, κ. Χατζηβασιλείου και η κυρία Παπαδοπούλου. Βάζουν, ξεχνάνε. Το αντικείμενο του κ. Θεοχάρη, υφυπουργός αρμόδιος για τα ευρωπαϊκά θέματα, είναι σοβαρό. Θυμίζω ότι ήταν και αναπληρωτής υπουργός ευρωπαϊκών υποθέσεων. Κ. Βαρουτσιώτης τώρα, στην πρώτη κυβέρνηση. Έχω την αίσθηση ότι ήταν και ο Κατρούγκαλος στο Υπουργείο Εξωτερικών. Ναι, πριν αναλάβει υπουργός. Είναι ένα σοβαρό αντικείμενο. Στο εξωτερικό είναι και Υπουργείο Ευρωπαϊκών Υποθέσεων. Σε πολλές περιπτώσεις. Και έρχεται και η Ευρωπαϊκή Προεδρία. Αλλά κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Έχουν ξεχάσει τι έχουν ψηφίσει. Μετά πάνε να το καλύψουν εκ των υστέρων, πάνε να τους βολέψουν όλους και γίνεται μια τραγελαφική κατάσταση. Στο τέλος φταίει το Πασόκ, το οποίο δεν θυμάται την ιστορία του και όλα αυτά τα συναφή, τα οποία δεν έχω καταλάβει τι είναι ακριβώς, γιατί τα ακούω συνέχεια. Τώρα εντάξει, θέλω να πω. Αφήστε πόσο. Και εμείς τι να κάνουμε δηλαδή. Αλλά κοιτάξτε και κάτι άλλο. Εδώ που έχουμε φτάσει πια, συγγνώμη κύριε Καρακατσούλη, με τους υφυπουργούς και υπουργούς είναι κάτι το τρομερό. Δηλαδή πρέπει να έχουν υφυπουργούς υπουργεία που δεν είχαν ποτέ. Μπορεί να έχουν και 2 υφυπουργούς υπουργεία που δεν είχαν ποτέ υπουργούς. Και το πιο κρίσιμο είναι ότι έχουμε και πάρα πολλά υπουργεία καταρχάς. Μην ξεχνάτε ποια είναι τα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου. Υπουργοί και αναπληρωτές υπουργοί. Αυτό που λέμε στα γερμανικά self-vertretender minister, δηλαδή αυτοεκπροσωπούμενοι. Άρα δυνατότητα να εκπροσωπηθούν μόνοι τους στο Υπουργικό Συμβούλιο. Και εκεί έχουμε πάρα πολλούς. Δηλαδή και στον πυρήνα του Υπουργικού Συμβουλίου και εν τέλει καταλήγουν όλα αυτά σε ένα μικρό και κλειστό σχήμα που πιστεύω ότι παρότι διαφημίστηκε πολύ και δεν είμαι από αυτούς που ήμουν αρνητικός απέναντί του, εν τέλει απέτυχε γιατί δεν συνδέεται με την έννοια της πολιτικής ευθύνης το επιτελικό κράτος. Και χρησιμοποιήθηκε και για άλλους λόγους, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα που μπορούμε να την κάνουμε. Κύριε Καρακατσούλη, και έχουμε σας και εγώ. Ναι, ξέρετε κάτι, αυτή η κουβέντα τώρα που κάνουμε για τους γενικούς γραμματείς, τους ειδικούς, γιατί εμείς έχουμε πολλούς γραμματείς, έτσι, μην νομίζετε ότι έχουμε γενικούς. Ναι. Είχαμε και αναπληρωτές, έτσι. Κάποια στιγμή φτάσαμε να έχουμε 260 γραμματείς. Δεν τα λέμε όμως αυτά, έτσι. Γραμματείς πάσης φύσεως. Προσέξτε, αυτό πάει μαζί με το άλλο που συζητάγαμε, το ότι έχει μόνιμη διοικητική καχεξία η δημόσια διοίκηση. Τι θέλετε να κάνει, κύριε Λέκα, ο Γενικός Διευθυντής ο Έλληνας, για πείτε μου, τι θέλετε να κάνει. Budget δεν έχει, αρμοδιότητες δεν έχει. Εάν δείτε, έγινε πρόσφατα, πριν από 2 χρόνια δηλαδή έγινε, μια μεγάλη έρευνα που έκανε ο ΟΣΑ για το top public management. Πρέπει να δείτε που είναι η Ελλάδα. Έτσι. Δεν θέλω να αναφέρω ονόματα χωρών για προφανείς λόγους, αλλά είναι κάτω και από χώρες που δεν περιμένεις να είναι. Και ξέρετε γιατί το λέω αυτό, διότι δεν έχει τίποτα. Ο Γενικός Διευθυντής ο δικός μας, να μην πω ο Διευθυντής, έτσι. Άντε, πείτε μου ποια είναι τα επίπεδα δηλαδή που έχω, τα ιεραρχικά. Πας στη Γαλλία έχει 16 επίπεδα. Ανεβαίνεις βαθμούς, ανεβαίνεις, έτσι. Και φτάνεις εκείνον εκεί, για να μην πω τώρα την Αγγλία, έτσι. Που εν πάση περιπτώσει, παντοδύναμη. Δεν έπρεπε να γίνει το yes minister τώρα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, προσέξτε, εδώ είναι μια τραγωδία αυτό το πράγμα. Διότι εγώ θα σας πω τουλάχιστον 40 χρόνια, τουλάχιστον. Εγώ θυμάμαι το 80 πάντως. Να συζητείτε η ιστορία ότι πρέπει να καταργηθεί επιτέλους η θέση του Γενικού Γραμματέα με πολιτική θέση. Φτάσαμε κάποια στιγμή, όλοι το δέχτηκαν αυτό. Φτάσαμε επί διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ να γίνει ένα πουλ και να φεύγει κάθε ένας που φεύγει. Εν πάση περιπτώσει, αυτό ήταν το deal. Ναι. Θα φεύγει ο μόνιμος και θα έρχεται ένας υπηρεσιακός και ούτω καθεξής. Και μνημονιακή οδηγία είχαμε. Ναι. Δεν έγινε αυτό. Και προσέξτε, έρχεται μετά η κυβέρνηση και λέει από αυτό το πράγμα, εγώ τώρα όλους τους γενικούς γραμματείς κομματικά στελέχη.
Και ξαφνικά γίνονται οι γενικοί γραμματείς πάλι κομματικά στελέχη. Ας αποφασίσουμε, διότι τώρα βλέπω να λέει ότι όχι, είναι υπηρεσιακός, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι κομματικός στέλεχος και εν πάση περιπτώσει ήμαρτον θου, κύριε, δεν έχω να πω τίποτα. Κύριε Βουλγάκη. Ναι, λοιπόν. Έχουμε πολλά πράγματα στο τραπέζι, όμως θα τα ξεκαθαρίσουμε λίγο. Γιατί έχετε ένα ταλέντο εδώ πέρα να μην μπερδεύετε. Λοιπόν, καταρχήν για μένα το ποιος θα είναι ο αριθμός των υπουργών είναι αδιάφορος. Έχει σημασία το τι ακριβώς αρμοδιότητες έχουν αυτοί οι άνθρωποι. Διότι αν πρόκειται να πεις ότι εγώ μειώνω τους υπουργούς και βάζεις, ας πούμε, ένα υπουργό σε ένα υπουργείο, όπου μέχρι πρώτη είχε 4 υπουργούς. Και εγώ καλούμαι να μάθω, να επιλέξω και να αποφασίσω για τις αρμοδιότητες όλων αυτών που είχαν οι προηγούμενοι, νομίζω ότι μόνο για κακό είναι. Επομένως, σημασία έχει τι ρυθμίζει ο υπουργός, δηλαδή την ύλη που διαχειρίζεται. Αν θέλουμε να έχουμε λιγότερους υπουργούς, πρέπει να έχουμε λιγότερη ύλη προς ρύθμιση, δηλαδή λιγότερο κράτος. Αν έχουμε λιγότερο κράτος, τότε μπορούμε να έχουμε και λιγότερους ανθρώπους οι οποίοι θα προείστανται αυτών των λιγότερων αρμοδιοτήτων. Πρώτον. Δεύτερον, το γεγονός ότι κάποιος μπορεί να έχει μια κομματική ενασχόληση ή και υποψηφιότητα δεν τον καθιστά ανίκανο. Όχι, προς Θεού. Υπάρχει περίπτωση. Δεν είπα αυτό. Προς Θεού. Εγώ το λέω. Έτσι, διότι εδώ έχουμε περάσει τώρα στο άλλο άκρο που οποιοδήποτε έχει υπάρξει, ας πούμε, κομματική. Μακριά από εμάς. Σωστό είναι αυτό που λες. Εγώ θέλω να τα λέω και ας πέφτουν στο πηγάδι. Ναι. Θέλω να τα λέω. Ναι. Γιατί εδώ πάμε σε μια υπεραπλούστευση τώρα, έτσι. Μπράβο. Γιατί υπάρχει και μια, ας πούμε, λογική χαρβαντοποίηση. Δηλαδή, αν είσαι ένα πτυχίο από ένα καλό πανεπιστήμιο του εξωτερικού, είσαι ο φωτεινός παντογνώστης. Με συγχωρείτε, αν είχε ο πατέρας με 100.000 να μου δίνει τον χρόνο δίδακτρα για να πάω στο καλό πανεπιστήμιο του εξωτερικού, θα είχα γυρίσει με 15 διδακτορικά. Δεν τα είχε, πήρε ένα διδακτορικούλι από το Ελληνικό Πανεπιστήμιο Αθήνων, το οποίο μια χαρά διδακτορικό ήταν. Εντάξει, υπάρχουν και υποτροφίες, Γιώργο. Υπάρχουν και υποτροφίες, Γιώργο, λέω. Θέλω να πω. Τώρα δεν ξέρω, τότε μπορεί να μην υπήρχαν τόσες. Οι υποτροφίες είναι άλλη συζήτηση. Ναι. Μην τα ανοίξουμε το θέμα αυτό τώρα, γιατί θα μπλέξω μάθημα. Θα με βρει ο Ρενάτο. Θα μπλέξουμε τώρα, λοιπόν. Τέλος πάντων, θέλω να πω τώρα το εξής. Το να είναι κάποιος κομματικός τέλεχος δεν σημαίνει ότι είναι αυτό, όπως και δεν σημαίνει πως είναι και καλός. Επομένως, στην αξιολόγηση πρέπει να την κάνεις με πραγματικά πειρά. Όχι με στερεότυπα. Ότι είναι καλός γιατί έχει ένα καλό χαρτί, είναι κακός γιατί έχει ένα κακό χαρτί ή κτλ. Υπάρχει ο Steve Jobs, δεν είχε τίποτα. Και τα λοιπά. Άλλαξε τον κόσμο. Λοιπόν, τι να λέμε τώρα. Και ο Μάσκ και πάρα πολλοί άλλοι. Εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, τώρα, εγώ προσωπικά είμαι υπέρ μιας ισχυρής δημόσιας διοίκησης με ισχυρό μόνιμο προσωπικό. Θεωρώ ότι ήταν ένα από τα πολύ μεγάλα λάθη που έκανε το Πασόκ δεκαετία του 80 ήταν η κατάρριση των γενικών διευθυντών των Υπουργείων. Κανένας υπουργός δεν τολμούσε να υπογράψει οποιαδήποτε απόφαση. Ξέρετε, όταν έρχεται μια υπουργική απόφαση, έχει από κάτω, είχε τώρα, δεν ξέρω το κουτάκι. Έχει κάτι κουτάκια. Και λέει ο εισηγητής, ο χειριστής, ο διευθυντής, ο γενικός διευθυντής, ο γενικός γραμματέας. Και υπογράφει ένας. Εάν τα κουτάκια δεν είναι συμπληρωμένα και βάλει μόνο ο υπουργός την υπογραφή, αναλαμβάνει απολύτως και την ευθύνη του να είναι αυτή παράνομη. Ή, εν πάση περιπτώσει, παράτυπη ή οπωσδήποτε πείτε το. Αυτό δεν σημαίνει ότι καταλαβαίνει τι είναι, αλλά αναλαμβάνει την ευθύνη. Ναι. Λοιπόν, δεν τολμούσε κανένας υπουργός να υπογράψει εάν ο Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου δεν είχε υπογράψει. Ο οποίος Γενικός Διευθυντής ήταν διαχρονικός και αδέκαστος. Εγώ είμαι υπέρ αυτού του μοντέλου, του αγγλικού μοντέλου. Δεν είμαι υπέρ του μονίμου υφυπουργού. Και θα σου πω και για ένα πρόσθετο λόγο. Θα μπορούσα να το αντιληφθώ αν τα πολιτικά κόμματα στην Ελλάδα είχαν τόσο μεγάλες ιδεολογικές αντιθέσεις για χειρισμό συγκεκριμένων πολιτικών σε συγκεκριμένα πεδία, που να έλεγα ότι ναι, θα πρέπει να βρεθεί ένας ελάχιστος παρονομαστής. Υπάρχει μια τρομερή, κατά κάποιο τρόπο, πώς το λένε, εξομάλυνση των αντιθέσεων σε διάφορα πεδία πολιτικής που στο παρελθόν υπήρχαν αντιθέσεις. Ας πούμε παλιά, την περίοδο του ψυχρού πολέμου, ήταν κάποιοι που είμαστε υπέρ της Δύσεως, κάποιοι άλλοι που δεν είμαστε υπέρ της Δύσεως, κάποιοι άλλοι που ήταν υπέρ της Ανατολής κτλ. Αυτά δεν υπάρχουν πλέον. Επομένως, τι με ενδιαφέρει εμένα ως Έλληνα πολίτη, να έχω ένα ισχυρό κράτος, μια δημόσια διοίκηση καλά αμοιβόμενη, που να έχει κίνητρο να μείνει ο άνθρωπος εκεί
Υπάρχουν λαμπρά στελέχη, έχω να σας πω, πως πρώην υπουργός σε πολλά και διαφορετικά υπουργεία. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αν έβγαιναν στον ιδιωτικό τομέα θα έπαιρναν τρελά λεφτά. Σας διαβεβαιώ γι' αυτό. Και είναι επιλογή τους να κάνουν καριέρα στο δημόσιο. Και μπράβο τους και τους υπολείπτω με πάρα πολύ βαθιά. Αυτοί πρέπει να αμείβονται καλά, με όρους ιδιωτικού τομέα και να είναι μόνιμοι. Από εκεί πέρα, το αν τώρα θέλουμε να κάνουμε τον Βουλγαράκη υπουργό, να τον κάνετε παιδιά, μια χαρά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι άλλη τάξη κουβέντα αυτή. Ναι. Δεν θέλω να μπλέκομαι δηλαδή το καναρίνι με το τρόλι, επειδή και τα δύο είναι κίτρινα. Άλλο πράγμα το χρώμα, άλλο πράγμα το καθένα. Εδώ υπονοεί κάτι ο Γιώργος, το οποίο είναι κρίσιμο νομίζω. Όταν το καναρίνι που είπα. Όχι για το καναρίνι. Όταν πάμε... ή για το τρόλι. Λοιπόν, όταν μιλάμε για management, πρέπει να κάνουμε την εξής ανάλυση στο μυαλό μας, γιατί είναι και ενός είδους πολιτικό management και το Υπουργείο. Σε μια κλίμακα αποφάσεων από το 1 μέχρι 10, δεν μπορεί ο Υπουργός να παίρνει τις αποφάσεις από 1 μέχρι 10. Πρέπει να είναι μόνο στα τελευταία στάδια και αυξημένης πολυπλοκότητας, αυτό που λέμε στη θεωρία πολυκεντρικά ή πολιτικά ερωτήματα, δηλαδή ερωτήματα στρατηγικής, πολιτικές αποφάσεις στην πραγματικότητα. Όλα τα υπόλοιπα πρέπει να γίνονται κατά βάση από τη δημόσια διοίκηση. Αυτό γλιτώνει και χρόνο και προτεραιοποιεί κάποια πράγματα. Δυστυχώς στην Ελλάδα είναι όλα τσουβαλιδών. Δηλαδή από τα πιο αυτονόητα, από τα πλέον μάλλον αυτονόητα, μέχρι τα πιο πολυκεντρικά, όλα πέφτουν σε ένα πρόσωπο. Γιατί γενικά έχουμε μάθει σε μια κουλτούρα προσωποπαγή, διότι δεν υπάρχει η αντίληψη αυτού που λέμε οργανισμός. Δηλαδή ότι, εγώ το βλέπω ακόμα και στα κόμματα, ας πούμε, ότι και τώρα αυτό το φαινόμενο που βλέπουμε αρχηγούς χωρίς κόμματα, απόρρια αυτού του εκφυλισμού είναι, ότι δεν έχουμε μια αντίληψη οργανισμού. Δηλαδή ότι εδώ πέρα είναι 10 βασικοί άνθρωποι που κάνουν αυτή τη δουλειά, ο πρώτος πηγαίνει το 8, 9, 10, οι άλλοι τρέχουν όλα τα υπόλοιπα. Αυτό όμως, η έκφανση αυτού, είναι στη δημόσια διοίκηση, αυτό ότι πέφτουν όλα σε έναν άνθρωπο και τελικά όταν αλλάζει αυτός ο άνθρωπος, που δεν θα κάτσει και πολύ, γιατί ο καθένας πειραματίζεται, ανασχηματισμοί, αναδομήσεις, το ένα το άλλο, τελικά ξεκινάνε από την αρχή, from scratch που λένε εκεί οι Άγγλοι. Αυτό όλο είναι βαθιά προβληματικό. Βαθιά προβληματικό. Κύριε Καρκατσούλη, θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή στην συζήτηση. Με ανισχύει η αποχώρησή τους. Ναι, γιατί θα έρθουμε λίγο στα πολιτικά. Δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο. Να συμπληρώσουμε πολιτικά κάτι. Μπορεί, θέλετε να καθίσετε. Είναι καλύτεροι από εμάς. Όχι, άμα θέλετε να καθίσετε, εντάξει. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Ο κ. Βουγάκης αποφασίζει. Εντάξει, τους κρατήσαμε. Με το ζόρι. Διάλειμμα 2-3 λεπτά και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε και για να δείξουμε ότι η υπόσχεση και η παρότρινση του κ. Βουγάκη είναι πραγματικότητα, έχουμε κρατήσει εδώ και τον κύριο Ρόμπαμπα και τον κύριο Καρκατσούλη για να σχολιάσουν και τα πολιτικά. Είναι ο Μύρους κανονικά, να σχολιάσουν και τα πολιτικά. Όρια της κράτησης. Δηλαδή πραγματικά τους έχουμε κουράσει. Θέλω να πάμε να δούμε ένα βίντεο από την συνέντευξη που έδωσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης στον Νίκο Χατζηνικολάου και στο Ενώπιο Ενωπείο. Μια πολύ μεγάλη συνέντευξη, η οποία έβγαλε ειδήσεις και μίλησε και για την κριτική που δέχεται από τους δύο πρώην πρόεδρους της Νέας Δημοκρατίας. Οι δύο τέος πρωθυπουργοί έχουν διαχειριστεί την Τουρκία. Και ξέρετε, επειδή είμαστε λίγοι αυτοί οι οποίοι έχουμε την τιμή να έχουμε διατελέσει πρωθυπουργοί, γνωρίζουμε τη συνθετότητα αυτής της σχέσης. Και οι δύο τέος πρωθυπουργοί είχαν συναντηθεί επανειλημμένα με τον κύριο Ερντογάν και εξ όσων θυμάμαι, επιδίωκαν πάντα και αυτοί, και σωστά θα σας έλεγα κύριε Χατζηνικολάου, να έχουμε, το επαναλαμβάνω, μια λειτουργική σχέση με την Τουρκία. Από εκεί και πέρα. Η Ελλάδα, όταν έπρεπε να πράξει το καθήκον της στο ζήτημα του SAFE, το έπραξε, κύριε Χατζηνικολάου. Και η Τουρκία δεν μπήκε στο SAFE, παρά το γεγονός ότι πολλοί προέβλεπαν ότι η Ελλάδα δεν θα μπορούσε να εμποδίσει την Τουρκία να έχει πρόσβαση σε ευρωπαϊκή χρηματοδότηση. Πώς εξηγείτε την κριτική που σας κάνουν οι δύο πρώην πρωθυπουργοί? Κοιτάξτε. Και θέλω να σας ρωτήσω με την ευκαιρία αν στα μάτια σας είναι ίδια η κριτική τους και ίδια η στάση τους απέναντι στην κυβέρνηση. Είναι το ίδιο ο Καραμανλής με το Σαμαρά? Θεωρώ ότι η κριτική τους στο συγκεκριμένο θέμα είναι άδικη και νομίζω το τεκμηρίωσα. Και για να πάρετε την απόφαση σας. Νικολάου, θα γίνουν την Άνοιξη του 2027. Και γιατί αναφέρομαι στην Άνοιξη? Να το κρατήσω το βίντεο αυτό? Δεν θα είναι η πρώτη φορά που το έχω πει. Δεν θα είναι η πρώτη φορά που το έχω πει. Λοιπόν, και γιατί η Άνοιξη, να το εξηγήσουμε και αυτό. Αν ήθελα να εξαντλήσω τα συνταγματικά όρια,
θα μπορούσαμε να κάνουμε εκλογές τον Ιούλιο ή και τον Αύγουστο του 2027. Σωστό. Το τονίζω αυτό. Όμως οι εκλογές πρέπει να γίνουν προφανώς νωρίτερα, διότι την 1η Ιουλίου συμβαίνει κάτι πολύ σημαντικό. Η χώρα αναλαμβάνει την Προεδρία. Πήγε ο κύριος Τσίπρας, έφτιαξε καινούριο κόμμα για να πάρει το παλιό κόμμα. Τώρα τι είναι όλα αυτά? Ας μην χρησιμοποιήσω χαρακτηρισμούς. Ο τίτλος Ελλάς πάντως ήταν έξυπνος. Πρέπει να το παραδεχτείτε. Σίγουρα συζητήθηκε, αλλά όπως είπα, το ΕΑΜ το άφησε στον κύριο Πολάκη. Δεν ξέρω σε ποιο χώρο κινείται, γιατί δεν είμαι σίγουρος ότι έχει δώσει κάποιο σαφές στίγμα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι είναι ένας άνθρωπος που διέθετε ένα πάρα πολύ μεγάλο συναισθηματικό απόθεμα συμπάθειας. Απολύτως κατανοητό. Το αν αυτό μεταφράζεται και σε πολιτική στήριξη είναι κάτι που είναι συζητήσιμο. Μέχρι στιγμής οι δημόσιες τοποθετήσεις της δεν με έχουν πείσει ότι έχει τις βασικές γνώσεις, δεν μιλάω τις εξειδικευμένες γνώσεις, για να μπορέσει να σταθεί με επάρκεια ως πολιτικός αρχηγός, αλλά από εκεί και πέρα νωρίς είναι ακόμα. Θα τοποθετηθεί για θέματα, θα ερωτηθεί για θέματα, θα πιεστεί για θέματα στις συνεντεύξεις και από εκεί πέρα οι πολίτες θα κρίνουν. Ο κύριος Σαμαράς είναι ένας άνθρωπος που προέρχεται από την παράταξη. Τον ξαναγκάλιασε η παράταξη κάποια στιγμή, του έδωσε την ευκαιρία, έγινε πρωθυπουργός. Λέτε μετά την πολιτική άνοιξη. Ήταν ένας καλός πρωθυπουργός. Εγώ δεν θα αλλάξω την άποψή μου για τον κύριο Σαμαρά. Ήμουν υπουργός του. Ήταν ένας καλός πρωθυπουργός, ο οποίος πήγε τη χώρα μπροστά. Σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία. Δεν μπορώ να διανοηθώ λοιπόν ότι τελικά ο άνθρωπος αυτός θα κάνει κάτι το οποίο θα ζημιώσει την παράταξη που του έδωσε μια δεύτερη ευκαιρία και που τον έκανε πρωθυπουργό. Δεν πιστεύω ότι θα γίνει αυτό. Αυτή είναι η άποψή μου. Εύχομαι να μην διαψευστώ. Το βασικό λοιπόν, κύριε Χατζηνικολάου, δεν είναι τι θα γίνει την Κυριακή των εκλογών. Είναι αν θα υπάρχει κυβέρνηση Δευτέρα. Και αυτή τη στιγμή, με βάση το τι έχουν πει τα άλλα κόμματα, δεν υπάρχει άλλη επιλογή παρά μόνο η αυτοδυναμία της Νέας Δημοκρατίας. Διότι όλοι έχουν αποκλείσει τη συνεργασία μαζί σας. Άρα δια της εισάτοπου απαγωγής καταλήγουμε στο ότι μία θα είναι η κάλπη και μία πρέπει να είναι η κάλπη, αν δεν θέλουμε να πούμε σε περιπέτειες. Εντάξει, επανέλαβε αυτό για το εκλογές 2027. Εγώ σε εσάς θα έρθω για ένα πρώτο σχόλιο, κύριε Βουλγαράκη. Και αυτό που είπε. Παράξενο. Επειδή γνωρίζετε το χώρο πολύ καλά. Έτσι μου έχουν πει, δεν ξέρω. Μήπως είναι ψέμα κι αυτό. Άδικη κριτική από Σαμάρα και Καραμανλή για την εξωτερική πολιτική και όσον αφορά τον πρώην Πρωθυπουργό και τα δημοσιεύματα που υπάρχουν για το νέο κόμμα, δεν μπορώ να διανοηθώ ότι ο Σαμαράς θα κάνει κόμμα ζημιώντας την παράταξη που του έδωσε δεύτερη ευκαιρία και τον έκανε Πρωθυπουργό. Ναι. Να πω καταρχήν ότι ήταν μια ισορροπημένη συνέντευξη. Ήταν μια συνέντευξη η οποία ήταν, ας πούμε, ισορροπημένη. Δεν ήταν η τόνη εξαιρετικά υψηλή. Και το λέω αυτό διότι, ξέρετε, όταν κανείς, ας πούμε, προσεγγίζει τέτοια θέματα και μάλιστα σε μια ιονή προεκλογική περίοδο, μπορεί και η τόνη να είναι πιο... Ναι. Από την άλλη μεριά, θεωρώ ότι στο κομμάτι της εξωτερικής πολιτικής και της άμυνας, ο Μητσοτάκης έχει μάλλον δίκιο. Με την έννοια δηλαδή ότι, εντάξει, υπάρχουν πράγματα τα οποία γίνονται, τα οποία τα τελευταία χρόνια γίνονται, τα έχουν κάνει όλοι οι αρχηγοί, γίνονται με κάποιο τρόπο. Δεν υπήρξε διαφοροποίηση στο παρελθόν. Υπ' αυτή την είχε δίκιο. Δεν είχε άδικο. Βεβαίως μπορεί να υπάρχουν ζητήματα που εμείς δεν ξέρουμε. Εμείς μιλάμε τώρα μέσα αυτά τα οποία ξέρουμε. Επομένως, με αυτή την έννοια η προσέγγιση του δεν ήταν σωστή. Νομίζω ότι δεν μίλησε διαφορετικά για τον Καραμανλή και για τον Σαμαρά. Δεν νομίζω ότι μίλησε το ίδιο. Άλλωστε και η ερώτηση ήταν διαφορετική. Δηλαδή, ο Καραμανλής δεν συζητάει να κάνει κάποιο κόμμα, ούτε συζητάει να συμμετέχει σε άλλο κόμμα, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Επομένως και η προσέγγιση ήταν διαφορετική. Τώρα, επί της ουσίας, αυτό που είπε ο Μητσοτάκης είναι ότι αν ο Σαμαράς κάνει κόμμα, πράγματι θα πλήξει την αυτονομία της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό δεν είναι και καμία αίτηση. Είναι προφανές. Δηλαδή, αν κάνει ένα κόμμα, θα πάρει ένα ποσοστό, δεν ξέρω πώς θα πάρει. Σύμφωνα με τις μετρήσεις, αυτά τα οποία βλέπουμε είναι νούμερα τα οποία δεν είναι υψηλά μεν, όμως είναι ικανά για να περιορίσουν ενδεχομένως το εύρος της επιρροής της Νέας Δημοκρατίας. Νομίζω αυτό είπε. Δεν είπε κάτι διαφορετικό. Μαρία, βλέπεις από τη συνέντευξη και από τη δήλωση για τον Αντώνη Σαμαρά μια νέα προσέγγιση προς τον πρώην Πρωθυπουργό? Ότι ήταν πολύ καλός πρωθυπουργός, ήμουν υπουργός. Από τον κύριο Μητσοτάκη προς τον κύριο Σαμαρά. Καταρχάς, η συνέντευξη ήρθε μία μέρα μετά την ομιλία του κ. Μητσοτάκη και στην εκλογή Κυρανάκη, λέγοντας
ήταν η επιτάση. Δηλαδή, τώρα, όλα για όλα. Ναι, όλα για όλα. Και πρακτικά ο κ. Μητσοτάκης οριοθετήθηκε και είπε μόνος που και όλοι εσείς απέναντι. Όταν μάλιστα χαρακτήρισε και υποτιμητικά το υπόλοιπο πολιτικό σύστημα θίασο, δεν μπορεί να είσαι σε ένα πολιτικό σύστημα που όλοι οι άλλοι είναι θίασος και εσύ είσαι ο φωτεινός φάρος. Το πρέπει δηλαδή κάποια στιγμή, και μίλησε και για την τοξικότητα του πολιτικού λόγου, εκεί εγώ θα έκανα αυτοκριτική και θα αναρωτιόμουν γιατί αυτή η τοξικότητα είναι μόνο τα κόμματα της αντιπολίτευσης ή την τροφοδοτική κυβέρνηση. Όπως και να έχει, ήταν μια συνέντευξη που σίγουρα ήταν, όταν είναι κάποιος πρωθυπουργός, αναμενόμενο είναι και η συνέντευξη ήταν και μόνος του να είναι σε ενός επίπεδου συνέντευξη. Όμως ο κ. Μητσοτάκης πρακτικά δεν έχει αναγνωρίσει ότι έχει κάνει και λάθη. Νομίζω ότι όλα τα έχει κάνει σωστά. Οπότε μιλάει για σταθερότητα και λέει: εμείς εδώ είμαστε η σταθερότητα. Διαφορετικά λέει μία εκλογική αναμέτρηση για να μην πούμε σε περιπέτειες. Εγώ θέλω να επισημάνω ότι ο πολίτης είναι ήδη σε περιπέτειες. Όταν ο μισθωτός σου λέει ότι ο μισθός του φτάνει μέχρι τις 15 ή 18 του μήνα, είναι ήδη σε περιπέτειες. Άρα λοιπόν δεν θα απασχοληθεί καθόλου για το αν θα μπει ο κ. Μητσοτάκης σε περιπέτειες. Γιατί αυτό που ο κ. Μητσοτάκης αποκαλεί σταθερότητα, για άλλους μπορεί να είναι και στασιμότητα. Νομίζω λοιπόν ότι χρειαζόταν περισσότερη αυτοκριτική και δεν έδωσε πουθενά κάτι οραματικό. Η συνέντευξη αυτή ήταν, θα έλεγα, περισσότερο απολογιστική και με αναφορές στο διαχειριστικό κομμάτι και δεν είπε τίποτα οραματικό. Γιατί ακόμα και όταν ρωτήθηκε για τον ΟΠΕΚΕΠΕ και για διάφορες, ή ακόμα και για την σύμβαση την 717 κτλ., είπε ότι εγώ όποιον είναι τον στέλνω στη δικαιοσύνη και καμία άλλη κυβέρνηση δεν έχει στείλει υπουργό της στη δικαιοσύνη. Τέλος πάντων, το Πασόκ θυμίζω ότι έστειλε τον Άκη Τσοχατζόπουλο στη δικαιοσύνη, ότι έστειλε ανθρώπους του στη δικαιοσύνη, κάτι το οποίο του κόστησε κιόλας εκλογικά. Γιατί θυμίζω ότι αυτοί οι άνθρωποι που πήγαν στη δικαιοσύνη τότε με παρέμβαση Πασόκ ήταν περίπου και το μισό κόμμα και είδαμε πώς κατέρευσε μετά. Νομίζω λοιπόν ότι δεν έχει κομίσει γλάφκα της Αθήνας, ότι δεν έχει, ούτε έχει εφεύρει την πυρίτιδα. Λίγο περισσότερη αυτοκριτική θα χρειαζόταν, γιατί κινδυνεύει από κάτι όπως κινδυνεύουν όλες οι κυβερνήσεις στη δεύτερη τετραετία. Απ' την ίση της εξουσίας, η οποία δράει υποδόρια και οργίζει τον πολίτη και το παίρνει στην κάλπη. Γιατί τώρα κανείς δεν θα βγει στους δρόμους να σε αμφισβητήσει. Θα έρθει η κάλπη και θα ρίξει το φάκελο. Κύριε Ραμπάμπα, θα ήθελα το σχόλιο σας και ό,τι θέλετε ελεύθερα να πείτε. Είδα στην τελευταία έρευνα, κάνετε αναφορά για το γεγονός ότι μετά από 16 χρόνια η Ελλάδα καταφέρει να μην είναι πλέον σε επιτήρηση, να μην είναι το κακό πρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωστόσο, στην ίδια σας την έρευνα λέτε ότι αυτό δεν είναι μεν καλό, το αναγνωρίζετε, αλλά λέτε κιόλας ότι θέλει προσοχή, διότι αυτό μπορεί να είναι για πολύ σύντομη διάρκεια. Ναι, κοιτάξτε, θα κάνω μια γενικότερη παρατήρηση, συμφωνώντας αυτό που υπόθηκε λίγο πιο πριν, ότι η κυβέρνηση έχει μια έλλειψη οράματος. Ή ακόμα και αν έχει όραμα, δεν το διατυπώνει με ένα ξεκάθαρο τρόπο που να είναι ορατός στον πολίτη. Είναι δεδομένο ότι πολλά πράγματα βρίσκονται σε εξέλιξη και γίνονται αυτή τη στιγμή και δεν είναι ορατά τα αποτελέσματά τους. Συνεπώς κάποιος μπορεί να είναι αισιόδοξος, αυτό όμως δεν το εκφράζει καθόλου η κυβέρνηση. Και η στάση της κυβέρνησης ότι είναι ή θα έχουμε αυτοδυναμία ή θα έχουμε το χάος, που είναι μια πραγματική πιθανότητα, δεν λύνει το πρόβλημα. Δηλαδή ο κόσμος που έχει πρόβλημα στην καθημερινότητά του, κινδυνεύουμε από απογοήτευση και από οργή να ξαναψηφίσει κάτι διαφορετικό, να έχουμε κυβερνησία την οποία την έχουμε ζήσει και να έχουμε πρόβλημα. Αλλά αυτό δεν μπορεί να είναι η πολιτική της κυβέρνησης, η πολιτική της θέση. Πρέπει να υπάρχει ένα όραμα και μια προοπτική. Το ότι η αντιπολίτευση είναι κατακαιρματισμένη, εντάξει, το ξέρουμε, αλλά είναι πρόβλημα της αντιπολίτευσης. Δεν είναι ο κύριος λόγος της κυβέρνησης ότι θα είναι αυτός, ότι ή εγώ ή το χάος. Γιατί αυτή είναι η συζήτηση που κάνουμε. Και αυτή η συζήτηση δεν έχει καμιά προοπτική. Ενώ η κυβέρνηση κάνει πράγματα τα οποία είναι δεδομένο ότι θα δημιουργήσουν και άλλα θετικά αποτελέσματα, αλλά προφανώς δεν πρέπει να χαλαρώσει, διότι βλέπουμε ότι έχουμε πλεονάσματα, αλλά τα προβλήματα που έχουμε και στο διεθνές σκηνικό και το χρέος στην Ελλάδα, ναι, μειώνεται, αλλά εξακολουθεί να είναι πάρα πολύ μεγάλο. Κάτι να στραβώσει. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε συνέχεια ανάπτυξη. Για να μπορούμε να διαχειριστούμε. Και η ανάπτυξη που έχουμε είναι πολύ μεγαλύτερη από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο,
Αλλά με το καμία... ρυθμό που έχουμε, για να φτάσουμε εκεί που ήμασταν το 2009 και να πιάσουμε και την υπόλοιπη Ευρώπη που σε όλο αυτό το διάστημα από το 2009 μέχρι σήμερα αναπτύσσεται, θα μας πάρει μια ζωή. Μια ζωή, ναι. Και ανάπτυξη σαν το ελαττήριο. Εμείς πέσαμε πολύ χαμηλά, οπότε μοίρα είναι. Ναι, δεν υπάρχει ελαττήριο. Στην Ελλάδα είναι σπασμένο το ελαττήριο. Μην το συζητάμε. Και δεν κάναμε τον BAM. Δηλαδή δεν είχες 2-3 χρονιές που να πεις πάνω από 4-5% για να μπορέσει να σου δώσει αυτό μεγαλύτερο. Κύριε Καρκατσούλη, σε εσάς θα θέλω πολιτικό σχόλιο, γιατί είστε πολιτικός τώρα. Υπήρξατε μέλος της Βουλής, βουλευτής από το ποτάμι. Τα γνωρίζετε και τις διαδικασίες και όλα. Έχετε πολιτική χρειά, δεν είναι? Και καλό και κακό, ναι. Αλλά ένα γενικότερο πράγμα που ήθελα να πω, επειδή μου άρεσε αυτή η τοποθέτηση για το όραμα, εδώ μας λείπει και το όραμα, μας λείπει και η επιχειρησιακή ικανότητα. Εγώ, ξέρετε, έχω περάσει δεκαετίες της ζωής μου κάνοντας αυτή τη δουλειά. Δηλαδή προσπαθώντας να κάνοντας πράγματα να γίνουν. Γιατί αυτό είναι η δημόσια διοίκηση, έτσι. Δεν κάνει κανείς αυτή την κουβέντα που αναφερθήκαμε πριν. Έλα εδώ γενικέ, τι έχεις κάνει εσύ, υφυπουργέ, αν έχεις κάνει εσύ. Το παίρνεις και το κάνεις, έτσι. Αλλά όταν τα πράγματα είναι έτσι ώστε να είναι πασιφανές ότι πρέπει να τα αλλάξεις, έτσι. Αυτό το πράγμα λοιπόν, ότι πρέπει να τα αλλάξεις, ότι πρέπει να κάνεις μεγάλες οριζόντιες αλλαγές στον τρόπο που λειτουργεί και οργανώνεται το κράτος. Αν αυτό το πράγμα λοιπόν δεν το κάνεις ή το κάνεις μπουσουλώντας ή κάνεις ένα κομμάτι, τότε προφανώς δεν ανταποκρίνεσαι σε αυτό που είναι η ανάγκη. Όταν λοιπόν έρχεσαι μετά και μου λες να είμαι σταθερός ή να είμαι ακίνητος ή να τρέχω ή οτιδήποτε, για μένα δεν είναι τίποτα αυτό. Είναι μπαίνει-βγαίνει. Διότι αναρωτιέμαι ποιες από αυτές τις μεγάλες μεταρρυθμίσεις, θα σας πω 2-3. Πολύ μεγάλη μεταρρύθμιση ήταν, για παράδειγμα, Αναστάσης Πεπονής στο ΑΣΕΠ. Αυτό ήταν η μεγαλύτερη μεταρρύθμιση που έχει γίνει στο μεταδικτατορική περίοδο. Από τις πολύ μεγάλες. Ναι. Ωραία. Αυτό για να γίνει λοιπόν δεν ήταν ούτε απλό, ούτε εύκολο, ούτε χωρίς πολιτικό κόστος, και ο παρακαθήμενος κύριος Βουλγαράκης το αντιλαμβάνεται τι σημαίνει πολιτικό κόστος και το πλήρωσε ο Πεπονής αυτό. Μα δεν βγήκε. Και τότε οι βουλευτές του Πασόκ πήγαιναν στα γραφεία τους και στους υπουργούς και λέγανε αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να Πεπονής. Γιατί όλοι ναι, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Εγώ ήμουν εκεί εκείνη την περίοδο και τα έζησα και μπορώ να σας πω το εξής. Κάθε φορά που κάποιος αποτολμούσε να κάνει όντως μεταρρύθμιση, όχι να κάνει αυτά που λένε cosmetic changes, δηλαδή ψιλομπαλώματα, ψιλοπράγματα, έτσι. Αυτό λοιπόν το πράγμα έχει ένα κόστος πολύ μεγάλο που είναι δύσκολο να βρεις από το πολιτικό προσωπικό ανθρώπους που να τους πεις ελάτε εδώ, θα θυσιαστείτε. Γιατί δεν γίνεται αλλιώς, οι αντιδράσεις θα είναι αντιδράσεις. Ξεχνάτε τις αντιδράσεις με το Καποδίστρια. Τι να πω εγώ τώρα, έτσι που ήταν κλειστή η Βασιλεία Σοφίας μήνες ολόκληρες, έτσι που ήταν οι ζούσες μαζί με τα ΜΑΤ κτλ. Αυτό το λέω γιατί βλέποντας τώρα πού είμαστε, ποιες είναι οι ανάγκες, έτσι τουλάχιστον όπως τα αντιλαμβάνομαι, και τι έγινε τα προηγούμενα 6-7 χρόνια, είναι πολύ λίγο. Είναι πολύ λίγο. Πραγματικά εδώ είναι όδινεν όρος και έτε και μην, πώς το λέει. Δηλαδή είναι πολύ λίγο. Όταν μου ξεκινάς κάτι και το επόμενο βήμα, ένα μόνο παράδειγμα και κλείνω. Έλεγχοι. Δεν λέμε συνεχώς ότι μας λείπουν οι έλεγχοι. Ναι, ωραία. Μας λείπει η πρόληψη, μας λείπει και ο έλεγχος. Αυτά τα δύο κομμάτια του management, τέλος πάντων, εμείς είμαστε ξένα προς αυτό. Ωραία. Όταν έρχεσαι λοιπόν και ψηφίσεις ένα νόμο το 23, το 21 το ψηφίσεις, λοιπόν, και λες αυτό είναι εσωτερικός έλεγχος. Περνάνε 9 μήνες για να βγάλεις μια εγκύκλιο. Περνάνε 2 χρόνια για να αρχίσεις να φτιάχνεις τα πρώτα κομμάτια μέσα στα υπουργεία που θα μπουν οι εσωτερικοί ελεγκτές. Καταφέρνεις μετά από 3 χρόνια και έχεις κάνει στα 50% των υπουργείων και τα άλλα 50% να μην έχουν τίποτα. Αυτό το 50% να αναστελέχονται και πας στον 4ο χρόνο και αλλάζεις τις διατάξεις και λες κάτσε να το πάρω από εδώ, να το πάω εκεί, να το βάλω στην Εθνική Αρχή Διαφάνειας. Προσπαθεί, κάνει πράγματα τα οποία όμως δεν τελεσφορούν. Οπότε, αν με ρωτάτε, επειδή το δικό μου κριτήριο είναι η αποτελεσματικότητα και η αποδοτικότητα, έτσι, θα σας πω ότι υπολείπεται κατά πολύ και εμένα, εν πάση περιπτώσει, από τα πολιτικά κόμματα, αυτό που με ενδιαφέρει είναι να ακούσω όχι μόνο τι θα κάνει, πώς θα το κάνει, με ποιους θα το κάνει, έτσι, και αυτό να είναι φορά παρτίδα. Αυτό και να τηρηθεί. Κύριε Δονή. Κοιτάξτε,
Κρατάω κάτι που είπε η Μαρία. Μίλησε για αυτή την αποστροφή του λόγου του Πρωθυπουργού που χαρακτήρισε συλλήβδην την αντιπολίτευση θεία σου. Νομίζω είναι στη Νέα Δημοκρατία. Νομίζω ότι είναι μια πολύ άπρεπη φράση. Ένας όρος άπρεπος που δείχνει μια αλαζονία. Και εγώ μπορώ να σας πω αμέσως ότι μπορώ με πολύ μεγάλη πειθό να υποστηρίξω ότι από τη σκιώδη μας κυβέρνηση ο Γιάννης Ομανιάδης θα ήταν καλύτερος υπουργός ενέργειας από τον Ενεργεία. Ο Παύλος ο Χριστίδης καλύτερος υπουργός εργασίας από τον Ενεργεία. Η Άννα Διαμαντοπούλου καλύτερη υπουργός ανάπτυξης από την Ενεργεία. Σας αναφέρομαι σε κάποιους επικεφαλείς και γενικώς μπορώ να το υποστηρίξω για όλους τους επιμέρους. Εξαιρώ τον εαυτό μου, γιατί κανένας δεν μπορεί να κρίνει τον εαυτό του. Αλλά για όλους τους υπολείπους μπορώ με επιχειρήματα. Συγγνώμη, αναδείξα κάποιον. Ανέφερα 3 ονόματα για να μην κάνω συνεχή αναφορά ονομάτων. Γιατί ξέρετε και από τηλεόραση και έχετε καταλάβει ότι κλείνουμε. Μπορώ να σας πω και τους λόγους για τους οποίους θα ήταν καλύτεροι. Το λέω γιατί το να χαρακτηρίζεις μια δουλειά που γίνεται συστηματική με τέτοιους όρους δείχνει ότι είσαι σε λάθος δρόμο. Θα σας πω κάτι. Αυτή η κυβέρνηση ξεκίνησε με μια πολύ μεγάλη πολιτική πίστοση το 2019. Με έναν κατατελεπωρημένο λαό, με πολλές υποσχέσεις. Ξεκίνησε Φορτζάτη, έκανε μια μεταρρύθμιση που απεδείχθη λανθασμένη το επιτελικό κράτος. Ξεκίνησε να κάνει την ψηφιοποίηση. Αντιμετώπισε στην πρώτη του φάση τον COVID καλά. Μετά, βέβαια, τα πράγματα πήγαν πολύ χειρότερα. Τον Εύρο. Προσέξτε, από εκεί και πέρα πάσχει από άπνοια μεταρρυθμιστική. Και θα σας πω και κάτι. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι πρωθυπουργός σε δεύτερη θητεία. Είχα πει κάτι για τις τρίτες θητείες και ότι έχουμε φύγει από την εποχή των μεγάλων ηγετών που μπορούσαν να έχουν ιδιοκτησία επί της κυβέρνησης, να το αξιώνουν αυτό. Ξέρετε, εγώ αν έκανα δεύτερη θητεία θα έκανα το εξής. Δεν θα ήθελα την επανεκλογή. Θα έλεγα ότι θα κάνω τώρα κάποια πράγματα, δεδομένου δεν με νοιάζει η επανεκλογή, για να μείνουν. Και φοβάμαι ότι σε αυτή την τετραετία και από αυτή την τετραετία δεν θα μείνει τίποτα. Το φοβάμαι γιατί θα ήθελα να γίνει κάτι κρίσιμο για τη χώρα μου και πάνω σε αυτό θα μπορούσαμε να χτίσουμε εμείς ως μια άλλη πρόταση για τη χώρα. Γιατί υπάρχει συνέχεια στο κράτος. Αλλά δεν το βλέπω, δυστυχώς. Και ό,τι μπορώ να δω ή να φανταστώ θετικό είναι στον καιρό της πολύ μεγάλης πολιτικής πίστοσης των πρώτου 1,5 χρόνου με πολύ καλές και ευνοϊκές συνθήκες. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι σιγά σιγά αυτό το πράγμα χάνει τη στρατηγική του και καταλήγει να διαλέγει αντιπάλους, δηλαδή να εφευρίσκει μια δυναμική που δεν έχει ο Αλέξης Τσίπρας, που είναι πολύ κάτω από τα ποσοστά του από τα οποία παραιτήθηκε, για να πει πω θα έρθουν αυτοί που ήταν χειρότεροι από εμάς, ή να απαξιώνει συνολικά μια προσπάθεια που γίνεται με συγκροτημένο και σοβαρό λόγο, που είναι βεβαίως αντίπαλη προσπάθεια. Αλλά στην πολιτική πρέπει να πιστεύουμε και στην αλλαγή των κυβερνήσεων. Η λογική, αν φύγω εγώ, τελειώνει ο κόσμος, δεν συνδυάζεται με τις δημοκρατίες. Τώρα σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την απόψινή συζήτηση. Δεν ξέρω, πρέπει να συζητήσω, συγγνώμη που σας κρατήσω. Ευχαριστώ και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ από εμάς. Γεια σας.